Γεια σας, βρισκόμαστε στο προάβλιο της ΕΘΑΛ, όπου έχουμε την τιμή να συμμετέχουμε, να παρευρισκόμαστε στο πρώτο Music Video Festival, διοργανωμένο από τη Cat Experiences και τον υπέροχο, τον επανάληπτο Σάβα Χρήστου. Είναι τιμή μας όλους μας να είμαστε υπόψη εδώ, να γνωρίσουμε πάρα πολλούς καλλιτέχνες, πάρα πολλούς τεχνίτες, πάρα πολλούς τους χώρους, τη μουσική, το θέατρο, τον κινηματογράφο, την τηλεόραση, των χορών, τα πάντα. Είναι έναν χωνή καλλιτεχνών η απόψινή βραδιά και θα περάσουμε τέλεια. Ελπίζουμε να περάσετε εσείς μαζί μας. Stay tuned. Stay tuned. Αφού στο έτρινε που να βγει. Εν πειράζει. Πάμε. By the way, φορήσα κότσινο γιατί κότσινο καταλάβετε. Ο host είμαι, host of celebrations, of ceremonies, of πουτζίνων, of πουτάλλων. Γιώργος Κυριάκου, yeah, πάμε. Επίσης, έχω κόψα ο χέρι μου σήμερα πρωί. Έχω πει να κόψω ψωμί και να φαίνεται. Εντάξει, εν πειράζει. Hello, Tazi. How are you? I'm good. How are you? I'm great. I'm amazing. How are you feeling participating in the first music video festival? I am so excited. I'm also hosting, so I'm very hyped. I'm hosting of the red carpet, and you're the hosting of. Oh, I'm hosting the music videos awards. Yeah, the award ceremony. Yes. Amazing. So let me ask you this: after this night, what are your plans for the future? Oh, that is so stressful. Okay, so basically I'm doing my short films. I'm editing my first one that I've done, and now I have my second one. And basically I am going to shoot my second short film, and I'm very excited to start writing more in the future and participating also in my short films because, you know, I need to get out there. That's the best way. You know your best angles, so you decide. This is my best angle. This is my best angle. Great. So, You see? Yeah. What's mine? What do you? Let me see. Turn. I think this one. Yeah. Yes. So, this has been Tazi. Have an amazing evening. You too. See you at the awards. Την κοπέλα πώς τη λέουν? Αυγουστίνα. Να μου γαμνίδαμε, είπαμε. Γεια σου Αυγουστίνα μου. Γεια σου Γιώργο μου. Πώς νιώθεις, που είστε πως είδαμε? Πάρα πολλά ωραία. Μα ήταν τα γενέθλια σου πρόσφατα από ό,τι ξέρω. Χτες κλείσαμε τα 28. 28, δεν είναι τίποτα, εγώ με 35. Μην το λαλείς. Είναι οκ. I support you. Περίμενες ότι στα 28 σου θα συμμετείχες στο πρώτο Music Video Festival. Να σου πω την αλήθεια νόη, γιατί δεν είχαμε ποτέ ένα. So, ναι. Θυμάσαι όμως το Μιτσίρο βλέπαμε το MTV, ας πούμε, και λέγαμε να έρθει ποτέ στην Κύπρο το πράγμα. Είναι wow ότι έχουμε κάτι παρόμοιο στο ίδιο level στην Κύπρο τώρα. Ναι, τέλεια. Και εσύ είσαι ο interviewer και εγώ είμαι καλεσμένη. Είναι έχει λάθος. Έχουμε κοκκίνο χαλί, Κόκκινο κοκκινάδι. κοκκίνο κοκκινάδι και πολλές εκπλήξεις. Stay tuned. Thank you. Γεια σου Άντρη μου, καλώς όρισες στο πρώτο Music Video Festival. Καλησπέρα Γιώργο μου, ευχαριστώ. Πώς νιώθεις που είσαι εδώ απόψε? Πάρα πολύ όμορφα, είναι ένας τόπος με θετική ενέργεια, θετικούς ανθρώπους, ωραία μουσική. Τι άλλο να θέλει κάποιος? Μπορεί να θέλει να συμμετέχει, ας πούμε, σε έναν από τα βίντεο κλιπ. Εσύ συμμετείχες? Όχι. Θα ήθελε να συμμετέχει σε ένα από τα μελλοντικά festivals? Και βέβαια. Σου το εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλει να μας πεις κάτι άλλο? Θέλω να πω καλή τύχη σε όλους. Όσα είδα ήταν εξαιρετικά. Είχε διάφορα genres, είχε από metal μέχρι pop. Ήταν πάρα πολύ ωραία όλα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε Άντρη μου. Καλά περάσεις. Πάρα πολύ, ευχαριστώ, καλό βράδυ. Έχουμε μαζί μας την Αντριάννα Αντώνιο, εκ μέρους της Adamantine, με τη συμμετοχή Prayer. Λοιπόν, Αντριάννα μου, ποια είναι τα τρία βασικά συστατικά που θεωρείς ότι πρέπει να έχει ένα music video? Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχει ψυχή, μεγάλη δημιουργικότητα και πάρα πολύ αγάπη για τούτο που κάνει ο καλλιτέχνης μαζί με την ομάδα του. Wow, συμφωνώ πάρα πολλά. Απλά όποτε κάποιος λέει ψυχή, εγώ θέλω να πω και νεύρο. Νεύρο. Και υπομονή, και νεύρο, και υπομονή, και χρόνο και πολλή ενέργεια. Βασικά σίγουρα υπομονή στα νεύρα, γιατί μπορεί να μην κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να έχεις για professional να το κάνεις καλά. Και ποια είναι τα επόμενα σου πλάνα για το μέλλον? Τα επόμενα πλάνα υπάρχουν στον ορίζοντα, δεν ξέρω ακριβώς πότε, αλλά δουλεύω ένα project με τον producer Κωνσταντίνο Λεμέσιο.
Εκλάρνακος ο Κωνσταντίνος. Τα φιλιά μου να του δώκεις. Υπέροχος ο Κωνσταντίνος. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά περάσεις. Όπα, κάμας φωτογραφία νομίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή. Είμαστε με τον Νικόλα Διονυσίου, ο οποίος από ό,τι ξέρω έχεις πάρα πολλές συμμετοχές στο σημερινό φεστιβάλ. Είχαμε σήμερα 4 συμμετοχές. Είχαμε το δικό μου 2 τραγούδια, το Disneyland, το Thank You. Hey Boy του Μαρίου Θεοδόρου που έκανα cinematography και το Woman της Ραφαέλας που έκανα direct μαζί με τη Ραφαέλα. Πολυπράγμων πραγματικά. Θέλει να σχολιάσουμε καθόλου την υπέροχη σου παρουσία σήμερα. Ποια είναι η σκέψη πίσω από το concept εδώ πέρα? Το outfit είναι από ένα από τα music videos μου που έκανα submit, αλλά δυστυχώς λόγω του length και των πολλών βίντεο clips μπορεί να μην πηγαίνει. Ήθελα να το φορήσω για να το τιμήσω αυτό, ξέρω το βίντεο. Τίμησε δηλαδή σε αυτό που δεν επέρασε. The one that didn't... Okay. Exactly, ακριβώς. Και είναι επίσης λίγο το representation όλων μου των concepts. Είναι το harsh reality, το darkness, μαζί με το softness και το glam και το je ne sais quoi. I know, αλλά με μου τσίσεις please, είναι το κοστούμι πριν λίγο το αγοράσα, εντάξει. Τέλεια. Ερώτηση, ποια είναι τα πλάνα σου για το μέλλον, τι έχουμε, what's coming? Πολλά music videos για το μέλλον και με τη Music Cartel που δουλεύω μαζί είναι το label στην Λευκοσία. Θα ανοίξουμε το δικό μας account μαζί με τον συνεργάτη μου Δήμο Γαλατάκη για cinematography, ονομάζεται Drifting Films, coming soon. Και επίσης καινούργια μουσική coming next year για το Nickdino project, basically. Wow, έχεις πολλά πράγματα on your plate. Εύχομαι να πάμε όλα τέλεια. Και από ό,τι ξέρω, είδαμε και μια ξαδέρφη σου, τι είναι, ποια είναι η συγγένεια, ας πούμε, με αυτήν την υπέροχη απερχόμενη ηθοποιών, ας πούμε. Ανερχόμενη, απερχόμενη, φεύγουν, ανερχόμενοι έρχονται. Έλα, πριν να απέλθεις, έλα πριν απέλθεις. Έλα μες στη μέση μας να δούμε. Η Αλεξάνδρα, Σάσα, είπα Σάσα, δεν πειράζει, τους καλαμαράς που δεν ξέρουν να πούν το σότσο σου. Σάσα, Άλεξ Σάσα. Σάσα. Αλεξάνδρα Σάσα. Σάσα. Κυπρέλα λόντο Σάσα, αλλά Σάσα. Έκαμε star η Αλεξάνδρα Σάσα σε κάποιο μου τα βίντεο. Ναι, θα μιλήσεις εσύ. Ήταν star στο Disneyland το music video. Έκαμε την Evil Scientist, την οποία την διάλεξα διότι είναι πολύ καλή ηθοποιός, ξάδερφή μου, και επίσης μιλά άπτεστα ρώσικα. Και ναι, γι' αυτό ήταν από τους κύριους ρόλους που την διάλεξα. Μα έτσι φατσούαν Evil Scientist, θέλω να κάνεις ποιο ήταν το look του Evil Scientist, μπορείτε να μας το δοκείς λίγο? Μια τάκα που ήταν στο βίντεο κλιπ επίσης ήταν ότι βγάζω τα γυαλιά. И поменяйте ему этот ужасный цвет волос. Он теперь один из нас. Да. Επίσης, του κύριου Γιώργου από εδώ, το έχω κάνει ρώσικα μαθήματα για μια παράσταση πριν αρκετά χρόνια. Που ήταν παραγωγή της Εθάλεν μεταξύ, ήταν ο Ρεμός και η Ιουλιέτα του Boss με σκηνοθεσία Κώστα Σιλβέστρου. Και όντως έκανα μαθήματα. Και ήταν πάρα πολλά ωραία και σε ευχαριστώ πάρα πολλά. Εγώ σε ευχαριστώ που με σκέφτηκες εμένα. Λοιπόν, εύχομαι να περάσετε πάρα πολλά όμορφα απόψε. Καλή διασκέδαση και θα τα πούμε μετά. Επίσης, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που να είμαστε στο event. Ευχαριστούμε. Έλα Δημήτρη μου, μεσημέρι μου. Φίλε, ότι αγαπώ σε ξέρεις το, ναι. Ότι αγαπώ εγώ ξέρεις το όμως. Ξέρω το και εγώ. Λοιπόν, απόψε, ξέρουμε. Έλα, μιλούμε. Ακούμαστε καλά, έτσι. Γεια σας. Πώς νιώθεις, Δημήτρη, που σε υπόψε είδαμε? Νιώθω πάρα πολλά όμορφα. Και πολλά ιδιαίτερη στιγμή. Καταρχάς να πω ένα συγχαρητήρια στα παιδιά που πήραν την πρωτοβουλία να κάνουν το πράγμα. Σημαντικό, ναι. Είναι κάτι το οποίο έλειπε. Ενώ δεν υπήρχε το πράγμα. Και για μένα, σαν πρώτη προβολή του βίντεο, γιατί είναι κυκλοφόρητο το τραγούδι. Wow! Κυκλοφορεί στις 5 του Μάη. Και έτσι σήμερα ήταν έτσι public για να το δει ο κόσμος. Ήταν η πρώτη φορά, ας πούμε, σε εκείνη, ας πούμε, θέα. Έπιασες ήδη feedback? Ναι, έπιασα και κάνει με χαρούμενο το πράγμα. Τι ωραίο, είναι ωραία αφορμή ρε φίλε, να κάνουμε τη δουλειά μας και να μαζευκούμαστε, να ντυνούμαστε ωραία, να ανεβάζουμε λίγο τους εαυτούς μας και τους άλλους και να μοιραζόμαστε τη δουλειά μας με επαγγελματίες των χώρων, όχι απλά του χώρου, γιατί έχει πάρα πολλούς επαγγελματίες που διάφορους χώρους προσθέτουν μαζί μας. Εν τούτον το ωραίο, ότι είναι η σύμπραξη σε όλους τους τομείς που υπάρχουν, ας πούμε, και που φωτιστές, και που directors, και που τους μουσικούς, και που όλους όσους δουλεύουν, είναι ένα αποτέλεσμα μιας ομάδας. Τέλεια. Ο Φίβος, director, χαίρομαι πολύ, Γιώργος. Πώς νιώθεις που είσαι υπόψε μαζί μας? Έλα λίγο στην κάμερα να σε πιάμε τη σένα ρε Φίβο μου μέσα, έτσι ωραίο που σε είδαμε. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση που μας δεχτήκατε τα music videos μας. Ξέρετε παραγωγή φορά θέλω να πω.
Είναι καλά να γίνονται έτσι networking events κάθε τόσο, διότι χρειαζόμαστε το. Και όχι όμως και οι καλλιτέχνες και οι δημιουργοί χρειάζομαστε το, γιατί εγώ δεν είχα ιδέα ότι υπάρχουν τόσοι δημιουργοί στην Κύπρο που κάνουν βίντεο και χάρηκα που να έχω την ευκαιρία να τους γνωρίσω όλους. Χαίρομαι με τη χαρά σου. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, να περάσετε όμορφα, να γνωρίσετε πολύ κόσμο, να κλείσετε νέα projects που πόψε, να προκύψουν συνεργασίες. Have fun. Είναι το ευχάριστο τούτον τον event. Ότι γνωρίζεις κόσμο το οποίο στην ουσία κάνετε την ίδια δουλειά και πολλές φορές δεν τους γνωρίζουμε, γιατί γίνονται τα πράγματα. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Καλά περάσετε. So we have with us Tony and Exta. Hello, Tony. Hi, how are you? I'm good. How are you, Exta? Doing great, thank you. How are you? I'm good, I'm good. Now that I have you with me, I'm amazing. So, how was the process of submitting your video and how has it been for you so far? It's been an awesome event, to be honest. It's such a pleasure to be here. Yeah, very, very simple. It's the first one that I've entered, and it's been really, really nice process. Watching some of the talent downstairs at the theatre, it's inspired me to create more, and some of the talent here is incredible. So it's been a great experience. Amazing, amazing. So, how about you, Exta? Yeah, same thing. I think the talent here is incredible. We both, like Tony says, left here feeling super inspired, and we're looking forward to next year. Is this your first time taking part into a festival like in Cyprus? Yeah, absolutely. Yes, yeah. This is our first time in a festival in Cyprus. Amazing. I think we're raising the bar. I hope we're raising the bar. Absolutely. I think next year I've taken some I never like to copy anyone to work, but I've seen some stuff downstairs this evening, and I'd like to kind of utilize some of the things that I've seen. Yeah, getting inspired. I think it's one of the main reasons you go to a festival, isn't it? Exactly. That's honestly one of the main reasons. Yeah. So I wish you have an amazing night. I wish the best of luck, and it's great meeting you guys. Thank you so much. Bye bye. Thank you, man. Cheers, man. Thank you. Γεια σου, Θείο. Χαίρετε. Έχεις πολλές συμμετοχές στο απόψινο φεστιβάλ. Έχουμε αρκετές, ναι. Πώς νιώθεις? Είμαι ενθουσιασμένος. 4 συμμετοχές, 4 τραγούδια, 4 χορογραφίες. Τις οποίες από ό,τι ξέρω κάνεις τις μόνος σου τις χορογραφίες για τα 4. Μέσα στο μπάνιο μου και για τα 4. Μέσα στο μπάνιο. Είναι επικίνδυνο Θείο. Ο Θεός να σε φυλάει, εμπράσκο το Θείο να γλιστρήσεις. Όντως, ναι, εντάξει. Ήταν αργά τη νύχτα που δεν έκανα. Ήμουν απλά inspired την ώρα και ναι. Wow, χαίρομαι. Τώρα έχεις το μαλλί σου έτσι ωραίο. Έκανα μπάνιο, δεν ξέρω, έκανα εικόνα διάφορα. Έχεις και μια χορογραφία που το κάνουμε με blow dryer γιατί έτσι ωραίο. Συνήθως έχω το κότσον, αλλά εντάξει, ναι, να κάνω κάτι έτσι αν θέλεις. Εντάξει, ό,τι θέλεις εσύ. Λοιπόν, και ποια είναι τα πλάνα, έλα να κουμπιούμε μέσα μας, και είναι η κάμερα να είμαστε. Και ποια είναι τα πλάνα σου για το μελωθείο μου? Βασικά εγώ ζω Αμερική, είμαι LA και θέλω να επιστρέψω πίσω μόλις ολοκληρώσω τα projects μου. Γιατί? Νομίζω λίγο ξεκάθαρη απάντηση. Δεν έχουμε μεγάλο market στην Κύπρο δυστυχώς. Και επειδή ασχολούμαι παραπάνω με το ξενόγλωσσο το τραγούδι, θα προτιμούσα να πάω κάπου που ακούν αγγλικά τραγούδια, ας πούμε. Ναι, αλλά ερχόμενος πίσω να φέρεις μαζί σου τη γνώση σου, τη τεχνογνωσία, τα references σου. Σε περιμένουμε να έρθεις και να διευρύνεις ακόμα παραπάνω το music scene και όχι μόνο scene στην Κύπρο. Θείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ναι. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Έχουμε μαζί μας τη Kate Dominic και τον MC Stan. Δύο πανέμορφα πλάσματα, οφείλω να ομολογήσω. Εγώ αχώθηκα λίγο, νιώθω έτσι λίγο, δεν ξέρω. Τι θέλετε να μας πείτε για απόψε? Να σου πω, τα ελληνικά μου είναι λίγο, you know, not that good, so I'm gonna say it in Greek, in English, sorry. I think it's amazing. I mean, it's something different in Cyprus, and a massive shout out to the people who organize it. It's absolutely amazing. Cult experiences. Cult experiences, and I feel good to be here. I'm here, you know, I've met a lot of beautiful, amazing people, artists, you know, photographers. I forgot to make my makeup, but it's all right. I'll do it later on. So yeah, it's a good feeling. You're looking great. Don't sweat on it.
It's amazing. So, KD. D, κάμνεις δαμέ. KD, συμμετέχεις σε κάποιον από τα βίντεο ή απλά μας κάμνεις πολλά πιο πλούσιους με την παρουσία σου? Εκτός το ότι κάνω τον κόσμο όμορφο με την παρουσία μου. Είμαι singer, είμαι lyrics writer. Έχουμε το τραγούδι μας που αντιπροσωπεύουμε σήμερα, είναι το It's Oriental. Λείπει το ένα μέρος της ομάδας μας, It's Maldiva. Είναι αυτός που έχει γράψει τη μουσική. Είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που υπάρχει αυτή η οργάνωση και που διοργανώσαν τέτοιο μεγάλο event. Έχουμε πάρα πολλά ταλέντα στην Κύπρο και θεωρώ ότι πρέπει να ανοιγόμαστε και στο εξωτερικό. Και είναι καλή αρχή για όλους μας. Συμφωνώ απόλυτα. KD, MC Stan, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Ελπίζω να περάσετε όμορφα και εύχομαι the best of luck for your video. Thank you so much. All right, so Good luck to all. we're gonna see you later. Peace. Κατερίνα Τελειρίδου, απίστευτη performer, χορεύτρια. Κατερίνα, μια ερώτηση. Εμείς που είμαστε στη δραματική σχολή θεωρούσαμε ότι ας πούμε τηλεόραση τάχα στον παραμεντήν. Το να συμμετέχεις σε music video είναι η τηλεόραση ο χορευτών? Όχι, θα το έλεγα. Κάτι πολλά ωραίο. Με χώνεσαι, εγώ κάνω τηλεόραση, ενώ σου με χώνεσαι, κάμνω. Λέω ότι είμαστε βλάκες στη σχολή και στον παραμέντο. Ενώ σου ρωτώ αν όντως σε σχολές υπάρχει το πράγμα και κατά πόσο εσύ γουστάρεις που συμμετέχεις. Όχι, καθόλου, γιατί εξαρτάται τι κάνεις εκείνο το πράγμα που κάνεις. Ας αντιπροσωπεύει και αν ευκάλεις εκείνο που σου αρέσκει. Ναι. Κατερίνα μου, πώς νιώθεις που το με? Νιώθω πολλά ωραία, μια πολλά ωραία ευκαιρία για όλους τους καλλιτέχνες να αναδείξουν το ταλέντο τους, τη δουλειά τους, τον που τους αρέσκει. Και χαίρομαι που γίνεται κάτι τέτοιο στην Κύπρο. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχεις σε music video σαν performer χορευτρία? Όχι, ξανασυμμετείχα. Τώρα είμαι με το Κάις, στη μουσική του Κάις, ναι, και σκηνοθεσία του Λευτέρη. Ξανασυμμετείχα, ναι. Αρέσκει σου, γουστάρεις το Ή αν κάτι μου αντιπροσωπεύει. Τέλεια, εύχομαι σου ότι καλύτερο και η συμμετοχή σας να πάει πάρα πολύ καλά. Thank you. Καληνύχτα. So, we have with us Anna and Ivan. They are siblings. And do tell us, what's your role in this festival tonight? Are you participating in a music video? Yes, we're actually artists, and we have one music video here for the song "Remember" that is from our new music album, New Day Act 1. Wow. We actually, the music video was shown in Block B, second part, but we enjoyed it either way, even though it was a long wait indeed. Well, I think it's part of being in a festival, like getting to experience other artists, their work. So I'm sure that you enjoyed that and you got inspired by it. What do you say? Yeah, I really enjoyed other artists' works, and I'm looking forward to collaborations with other artists as well. So yeah. Can you come a bit closer for the camera? Yeah. So, do you have any plans for the future, either in Cyprus or abroad? Yes, of course. Well, for now, the main question is that how old are we? I'm 16. He's 18. Yes. I think we're the youngest people. You are definitely the youngest. I think I have doubled your age, almost. So 16 and 16 and 18 kill me now. So, what will a 16-year-old and 18-year-old do in the rest of their huge life they have ahead of them? Well, right now the main goal for us is to evolve, to create an audience. The main idea is for our audience to find something relatable in our music, because I think the main thing for artists and composers is to comfort the people that listen to them. Because in this world it's so hard to cope with the amount of emotions and the stuff that is happening around us. So music just saves us. It's like an escape from reality. And I think for us it's the main plan for the future, to evolve, to develop, and to become better for our audience. Can you top that? So I mean, you're amazing. Thank you so much for coming here. I wish the best for your video. Have a nice night. Thank you. Bye bye. Hello, Marcus. How's it going? It's going amazing. How are you? I'm good. It's great. It's a great event. Dude, from a stuntman to a director. What an amazing. Yeah. And how do you feel tonight? I feel great. I mean, it's something new for me because as a filmmaker, this is like the first event I'm on.
And you look amazing, by the way. Oh, thank you so much. You too, you too. And I'm humbled and I'm grateful to be here, and it's lovely and nice people, so I love it, really. Did you get to see other people's videos? Yes, I was here in the afternoon. We watched quite a few, and all great works, I love it, really. Isn't it amazing to be inspired by other people's work? Absolutely. This is all the time. I'm inspired by so many people, and I'm taking the stuff in, and it's all art, so I love that. It's amazing, man. What's your plans for the future? I don't know, winning an Academy Award or Grammy, let's see. I wish that for you, man. Thank you. It's great having you. Have a nice evening. You too. Γεια σου Μάριε μου, πώς νιώθεις που είσαι υπόψη μαζί μας? Νιώθω πολύ ευχαριστά γιατί είναι και το πρώτο event που γίνεται σε music video και κάτι που νιώθω και περηφάνος και για το Σάββαν που το δημιουργήσε το event, που είναι μια ευκαιρία για όλους μας να γνωρίσουμε κόσμο, να φορήσουμε κοστούμια πρώτα απ' όλα. Εννοείται, ναι. Η αλήθεια ήθελα να το φορήσω πολύ καιρό τούτο. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Όμως, επειδή θεωρώ ότι δεν είχες καμιά δυσκολία στο να είσαι ομορφός, ποιες ήταν οι δυσκολίες του να κάνεις το βίντεο? Οι δυσκολίες παραπάνω γενικά που βρίσκω σε ένα βίντεο και είναι και το κύριο στοιχείο που να κάνει ένα βίντεο καλό είναι το σενάριο. Το σενάριο το δουλέψαμε μαζί με τον artist, με τον Jimmy και την κινηματογράφηση είναι δουλέψαμε με τον Φίο Βασιλείου, ο οποίος έχει κάνει και κάποια άλλα music video σε το event. Εντάξει, όλη η παραγωγή γενικά για να δημιουργήσει ένα βίντεο είναι ένα όμως πολλά ωραίο experience, μια πολλά ωραία εμπειρία, όπως και να κάνεις και μια ταινία που... Ερώτηση, είναι το πρώτο σου music video που κάνεις ή έχεις κάνει κι άλλα? Όχι, έχω κάνει κι άλλα, απλά τα άλλα δεν τα έχω φέρει σε το event. Εντάξει, είναι το πρώτο event, οπότε πήρες τα κάπου αλλού, ας πούμε, σε άλλα φεστιβάλ παρόμοια? Όχι, απλά ήθελα να επιλέξω ποιον να φέρω η αλήθεια. Ναι. Και έφερα το συγκεκριμένο που νιώθω ότι είναι και μια πιο καλή δουλειά για μένα, πιστεύω. Εύχομαι ότι καλύτερο, να περάσεις όμορφα απόψε και στα επόμενα και στα καλύτερα. Ευχαριστώ. Ένα υπέροχο event. Thank you. Να είναι καλό Σάββατο και κάτι experiences. Εννοείται. Να είσαι καλά. So we have Kais or Kais. What do you prefer? It doesn't matter, man, as long as you spell it right. Kais, yeah. So Kais, what are you doing tonight here, man? Just coming here for the music video festival. I'm excited to be here. Glad to see that, that's something like this is sprouting in Cyprus. And I'm excited to see our video showcased as well. I mean, it's a really nice opportunity as a, yeah. It's a really nice opportunity as a musician, to have these kind of events for you to network and meet new people and showcase your work. Is it your first time you're taking part in such kind of an event? No, I've actually been to a music video festival in Austin, Texas before. That was back in 2015, though. It's a while ago. So, yeah. So after I'm going to ask you which one was better. No, man, they're both nice. They're both different, right? Different. He knows what to say. Yeah. So what are your plans for the future? To perform live, because I'm a musician at the end of the day. I make music, so just to perform live, I'm gonna be playing in Cyprus. Next show is at 11 p.m. downstairs. You're going to be performing for us. Yeah, man. Okay, I am really looking forward to your performance, man. Yeah, absolutely. So 11 p.m. downstairs, and then May 25th at Savino, Savino Live in Larnaca, and then Fengaros Festival at the end of the year. I'll be there at Fengaros doing some stand-up comedy, so we're going to see each other, I guess. Oh, nice. Yes, absolutely. What's your name? Yorgos. Nice to meet you. But you can say the Yorgos or Kaiser. You just pronounce it right. Everybody Yorgos, bro. It's okay. Nice to meet you, man. Nice to meet you. Έχουμε μαζί μας ένα χορκόν, μαλλιάες και μεταλλάες και... Δεν ξέρω, είσαστε σίγουρα metal, είσαστε η metal συμμετοχή, ναι. Φαίνεται. Να κάνει κάποιος, πώς λέγεται, γύρω το που κάνει στη φωνή την... Άντε, δώσ' μας λίγο. Is that good? Εγώ ακούστηκα παραπάνω από τον growling, τέλεια. Δώστε μας έναν growling. Έχεις κόσμο δαμέ, ο οποίος δεν ακούει,
Νομίζω θα ήταν κρίμα να τους διώξω. Έλα, σύρτο, πάει ξανά. Wow, ωραία. Εγώ αν κάνω έτσι δεν θα ξαναμιλήσω για ένα μήνα. Οπότε, πώς νιώθετε παιδιά που είσαστε σήμερα εδώ που συμμετέχετε σε αυτό το φεστιβάλ? Αρκετά ωραία. Ένα ωραίο experience. Πρώτη μας φορά που ερχόμαστε. Και εμάς. Αγάπη μου, ευχαριστώ. Αρέσκει μου που πάτε εσείς όμως, όχι ρε, με κοστούμια τίποτε. Τζιν, φανελούες, όχι. Κάτι πρέπει να κάνεις εσύ. Εντάξει. Είμαστε μισή-μισή. Προσπαθούμε. Ημι-gift, πολλών το ημι-gift. Προσπάθεια που μετράει. Είναι ημι-gift το στυλ μας σήμερα, κύριε Κυριάκου. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι πριν 2 χρόνια, 1,5 χρόνο περίπου, ξεκίνησε η ιστορία με το Hex και γυρίσαμε στο Τρόδος με διαφορά ενός μήνα. Μάλιστα, είχε χιονίσει, αλλά σταμάτησε να χιονίζει, γυρίσαμε χωρίς χιόνια το συγκρότημα και με χιόνια την Νικόλη, η οποία δεν είναι εδώ μαζί μας σήμερα, αλλά τη στέλνουμε πάρα πολύ αγάπη. Ήταν η πραγματική μαχήτρια του κλιπ. Οπότε θέλω απλά να παρουσιάσω τον Βαρνάβα. Γεια σας. Χαιρετίζουμε. Γεια σας. Hello. Hello. Ωραία, sorry, επειδή έλες τα ονόματα τους στο μικρόφωνο και μην ακούνταν. Οπότε πάμε ξανά. Όνομα, Βαρνάβας, Λουκάς, Ανδρέας και ο Γιώργος. Και ο Φρίξης Μασεράς, yeah baby. Λοιπόν, εύχομαι ότι καλύτερο στη συμμετοχή σας και στα επόμενα και εμπέζεστε ειλικρινά. Το όνομα του παιδιού όμως μου το πείτε. Ένα λεπτό φίλε μου, περίμενε. Το όνομα του και τι να το ρωτήσω. Εντάξει, έλα ρε Παναγιώτη Αλεξάνδρου που με ενημερώσαν από το κοντρόλ. Μάλιστα. Πώς νιώθεις που είδαμε? Πώς μου νιώθω? Είμαι που ώρα 12 δάμε και εν τέλεια ούλα. Είδες πολλά βίντεο? Ναι, είδα πόσα. Όχι είπα στο κινητό σου στο φεστιβάλ. Όχι. Όχι, είδα πάρα πολλά βίντεο. Αλήθεια, το που γίνεται σήμερα huge, μπελαμός και μακάρι να συνεχίσει για άλλα χρόνια. Συμφωνώ απολύτως. Ούλον το process του τραγουδιού και του βίντεο, πράγματα που πρέπει να τα βλέπει ο κόσμος. Και εμείς να βρισκόμαστε να τα βλέπουμε, σαν πως κάνουμε DVD night, ας πούμε, αλλά οι professionals. Ναι, εννοείται. Αλλά ναι, πάρα πολλά άτομα πίσω που είναι τη δουλειά και πολλά ώρα που φταίνουν προς τα έξω. Εύχομαι υπόψη να γνωρίσεις πολύ κόσμο, να προκύψουν συνεργασίες. Ποια είναι τα σχέδια σου για το μέλλον? Τα σχέδια μου για το μέλλον. Τώρα, την στιγμή που μιλούμε, υπάρχουν άλλα 5 τραγούδια. Πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια? Σε 5 χρόνια, σπίτι μου. Δεν έχω ιδέα. Ωραία, απάντα την πρώτη ερώτηση, έτσι πέλες που λάλλω. Οκ, έχω 5 τραγούδια, τα οποία στο στούντιο τώρα ετοιμάζονται και έρχονται και άλλα βίντεο κλιπς. Αναμένουμε. Πραγματικά υπομονούμε να δούμε τη δουλειά σου και εύχομαι ότι καλύτερο στην απόψινή διοργάνωση. Ασχίζεις. Ευχαριστώ πάρα πολλά και εσύ να ασχίζεις. Δεν έκανα τίποτε, εγώ έβαλα με το κότσινο μου και ήρθα, κατάλαβες. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Άτε φύγε τώρα. Είμαστε εδώ με τον Μάριο και τον Φιδία, δύο υπέροχους πραγματικά, είσαστε πανέμορφοι όψε ειλικρινά. Νομίζω θα βράβευα κάποιους ψεγοντούς που να βραβευκά, είναι πολλά ψαγμένοι. Είδα τον Παλεντσιάκα, είχε controversy τώρα τελευταία, δεν θα πω τίποτε, να παίξω πελό με το controversy. Μπράβο, χώστο, ωραία. Πώς νιώθετε που τα στιγμοψήδαμε? Νιώθουμε τέλεια, είναι η καλύτερη ευκαιρία που έχω εδώ και κάτι χρόνια. Wow, τέλεια, χαίρομαι πάρα πολλά. Εννοείται, νιώθουμε υπέροχα και κάτι το οποίο έπρεπε να γίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό και χαίρομαι πάρα πολύ που ξεκινήσαμε και ελπίζω στα επόμενα χρόνια να βγει πολλά πιο ψηλά το πράγμα και να είναι ένα από τα μεγαλύτερα πράγματα που γίνεται στην Κύπρο ever. Πέρα από το καλλιτεχνικό κομμάτι, θέλω να δω πώς είναι να κάνετε top τους εαυτούς σας στο aesthetic, στα επόμενα. Ειλικρινά αναμένω να δω. Η συμμετοχή σας απόψε, πώς νιώθετε ότι είναι να κερδίσετε, να νιώθετε, πώς το βλέπετε? Κοίτα, για μένα φτάνει το ότι είχα αυτή την ευκαιρία. Δεν με νοιάζει αν πάρω κάποιον βραβείο, ξέρω εγώ. Θα ήταν καλό, ναι, εννοείται. Αλλά μόνο που βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή είναι το κάτι άλλο. Τέλεια, χαίρομαι. Εσύ? Εγώ θα είμαι τόσο down to earth. Πάμε, θέλω να νικήσω! Αφού δεν είσαι down to earth, να ακούμε πιο δυνατά στο μικρόφωνο. Εγώ θα είμαι τόσο down to earth, να σου πω την αλήθεια. Πιστεύω στο θέμα του τραγουδίου ότι έχει το Φιδίας. Αλήθεια, έγραψε ένα απίστευτο τραγουδί.
Χαίρομαι πάρα πολύ το οποίο επέλεξε με, επειδή πέραν που συνεργάτες είναι και πάρα πολλά καλός μου φίλος, ενώ σου σχεδόν αδερφός μου. Και άρεσκε μου πάρα πολλά να το βλέπω ενώ σου να ανεβαίνει τόσο ψηλά, τόσο στο τραγούδι, και χαίρομαι πάρα πολλά που με επέλεξε εμένα να κάνω το βίντεο και ελπίζω να τους αρέσει και να πιάμε κανένα βραβείο. Αγαπώ τον πάρα πολύ. Εγώ δεν το είπα τούτον, για να μην ξέρεις. Καλύτερα τα λένε οι άλλοι. Έφερες το τζίπες του, εγώ θα πω τίποτε, πέτα εσύ. Ωραία, λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολλά που σας είδαμε. Υπάρχουν κάποια σχέδια για το μέλλον? Κοίτα, εγώ προσωπικά μου άρεσε και να κάνω σχέδια στη ζωή μου, εγώ ζω το παρόν. Γιατί δεν ήξερες πώς να τραπούν τα πράγματα. Μου άρεσε και να κάνω σχέδια. Συμφωνώ. Έχω στόχους, αλλά είναι βήμα με βήμα. Εύχομαι υπόψε, βασικά είμαι σίγουρος ότι υπόψε από το networking event έχουμε τόσους επαγγελματίες, που όλους τους χώρους, σίγουρα να προκύψουν συνεργασίες, και εύχομαι ότι καλύτερο στο μέλλον. Θέλεις να μας πεις κάτι τελευταίο? Να σου πω κάτι τελευταίο. Αρέσκει μου το που φορείς, προηγρείο, και ελπίζω όλοι να περάσουν υπέροχα και όντως να το ζήσουν, επειδή το πράγμα που γεννήσκεται τώρα ίσως να, όπως είπα, στα επόμενα χρόνια να είναι το μεγαλύτερο πράγμα που γεννήσκεται στην Κύπρο, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Yeah, καλά περάσετε. Και αγαπάμε τους haters. Έτσι είναι το, πάμε, τέλεια. Καλή νύχτα, καλά περάσετε. We are with Raphael Tate and Joanna Diana. Both named Joanna Diana. It's interesting. Yeah. Joanna Diana. Joanna Diana and Raphael Tate. JD, I prefer JD. RT and JD. So we are with RT and JD. How do you feel being here tonight with us? It's a beautiful event. I flew over from England to be here, so I feel good, man. You flew for this event? Damn, yes. I like that. What about you? I live here, so. Okay, boring. No, I'm just kidding. No, I live here, but I'm excited, and I was the one who was like, let's enter, let's see how it goes, and yeah, we're really excited to be part of the very first one, so. Amazing. Did you get to see other people's videos and like get inspired and stuff? Yes, indeed. Especially the last one. It's called Prayer. Yeah, that one was our favorite one. Prayer was amazing. Really good way to like wrap the whole thing up, you know. But yeah. But a lot of really inspirational work. So. How was the process for you? Like, first of all, is this the first time you participate in such kind of an event, or are you? You seem experienced, to be honest. Well, I got a couple of events that I've participated under your belt. You know? Yeah. On TV a couple times. Yeah. I just was on TV a couple days ago, so yeah. Well, I am an actor, so I'm every day on TV. So I can dig it. I try to be like you. That's amazing. What are your plans for the future? We're definitely going to be working on some new music videos together, for sure, sometime this year. But I don't know exactly which one yet. We've got a couple songs in pre-production right now. So yeah, we're just waiting to see what Raf chooses to go out with next. So he chooses the music? He chooses the music, but there's a couple songs that I really like that are part of his EP that is coming out. Yeah. I'm like, Raph, I want this song, I want to do this one. She's actually pushing me to get back in the studio and do some work, so. I mean, it's important to have people around you that inspire you, that push you. I just hope that this night is an opportunity for you to meet new people and bring new plans for the future. For sure. Cyprus has been the spark of my music career. I've been here for like 7-8 years, so I started my music career here, and it's continued to be a blessing to me. So definitely networking tonight. Yeah. I just wish the best for you, and I wish to see you again in the following year, the next edition of the festival. Have an amazing night. Λοιπόν, γεια σου Αγγελίνα μου. Γεια σας. Πώς νιώθεις που είσαι σήμερα μαζί μας? Είμαι πάρα πολύ excited που γίνεται το φεστιβάλ. Μπράβο στα άτομα που το διοργανώσαν πραγματικά. Cult experiences, instantly cult. Ότι αγγίζει ο Σάββας Χρήστου γίνεται χρυσός. Λοιπόν, πώς νιώθεις για τη συμμετοχή σου? Είμαι πάρα πολλά happy που είμαι με τόσα ταλαντούχα άτομα. Πάρα πολλά, δηλαδή. Η αλήθεια είμαι στα πρώτα στάδια εγώ. Δηλαδή 3-4 πράγματα έβαλα προς τα έξω, αλλά ναι, ανυπομονώ να... Νομίζω πολύ ωραίο το γεγονός ότι 3 πράγματα παρόλα αυτά μου συμμετέχει σε ένα τέτοιο φεστιβάλ. Έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις κόσμο και νομίζω σίγουρα να προκύψουν κι άλλα από μια τέτοια νύχτα. Ναι, πραγματικά πάρα πολλά excited που το διοργάνωσαν και περιμένω να δω και τα επόμενα. Είδες κι άλλα βίντεο σήμερα, εμπνεύστηκες από άλλους καλλιτέχνες? Ναι, πάρα πολύ το ταλέντο. Πραγματικά.
Και ξέρεις, είναι συχνά που το νιώθουμε στην Κύπρο, το ότι είναι πολύ το ταλέντο, γιατί δεν έχουμε έτσι είδους events. Εγώ πάντως νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που να γνωρίσω πάρα πολλούς ταλαντούχους καλλιτέχνες απόψε. Ποια είναι τα σχέδια σου του μέλλον? Πολλή δουλειά για να βελτιωθώ και να ξαναλάβω και μέρος. Και ανυπομονώ να δω και για τους υπόλοιπους, γιατί πρέπει να ενωθούμε όλοι να ανεβούν τα πράγματα, γιατί όλοι έχουμε το ανάγκη, θεωρώ. Και να μην πιένουμε εξωτερικό να τα κάνουμε, μπορούμε να τα αναπτύξουμε πρώτα εδώ. Λέξη που λέγουν και Αγγλέζοι, συμφωνώ απόλυτα. Εύχομαι να περάσεις πάρα πολύ ωραία απόψε. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σας παιδιά. Πώς νιώθετε που είσαστε απόψε μαζί μας, δαμέ? Είναι μια μεγάλη ευκαιρία αυτό που συμβαίνει σήμερα, γενικά για τη local σκηνή της Κύπρου. Επειδή δεν υπάρχει ευκαιρία να δείξουμε τις δουλειές μας, παρά μόνο το ίντερνετ. Οπότε, γενικά είμαστε αρκετά χαρούμενοι που είχαμε την ευκαιρία να δούμε και άλλες συμμετοχές και άλλα βίντεο, τα οποία δεν τα ξέραμε ότι υπάρχουν. Να είμαστε ειλικρινείς. Απάντησες που μόνος σου σε πολλές ερωτήσεις και χαίρομαι που τα είπες μόνος σου. Όχι, εντάξει. Ναι, καλή νύχτα. Πώς νιώθετε, είσαστε αισιόδοξοι για τη συμμετοχή σας? Νομίζετε να το πιάμε το κύπελλο, νόξα? Κοίτα, όπως και να έχει, είμαστε happy που έπαιξε κάπου, ενώ που μπορεί να αναγνωριστεί από κάποιους άλλους εκτός που το δικό μας το κοινό, ας πούμε. Ας ελπίσουμε και εδώ καλύτερα. Ακριβώς, είναι πάρα πολλά. Να μαντέψω ότι είναι metal η συμμετοχή σας. Γιατί οι metal δεν φορήσαν κοστούμια. Είναι ελληνόφωνο ροκ με πολλές επιρροές από τη metal σκηνή, είναι η αλήθεια. Ένα κάνω mic drop. Λοιπόν, οπότε, ωραία, πείτε μου ποια είναι η έμπνευσή σας, ένα συγκρότημα που μπορεί να ξέρω εγώ, ας πούμε, που τι εμπνευστήκατε για το συγκεκριμένο music video. Γενικά, οι επιρροές μας από ελληνικά συγκροτήματα, ας πούμε, είναι οι τρύπες. Αλλά το κάθε άτομο από εμάς φέρει στο παρελθόν του τα δικά του ακούσματα, που είναι και από ξένα συγκροτήματα. Εμείς είμαστε Ινοφρένο, σαν συγκρότημα. Είμαστε ελληνόφωνο rock με metal επιρροές κτλ. Και το βίντεο αντιπροσωπεύουμε την υπόλοιπη μπάντα, φυσικά, και τους σκηνοθέτες μας, τον Πάρη Χριστοφή. Και τον Ανδρέα Χριστοφίτη. Πού είναι ο Πάρη, δεν ήρθε ο Πάρης? Δεν τα κατάφερε σήμερα. Και τον Ανδρέα Χριστοφίτη που μας έκανε το άλλο το βίντεο που προβλήθηκε σήμερα. Ναι. Τέλεια. Ποια είναι τα πλάνα για το μέλλον? Ελπίζουμε σε νέα. Μίλησες πολλά, εσύ περίμενε. Πάει εσύ. Ελπίζουμε σε νέα κομμάτια σύντομα. Η αλήθεια. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Κάτι να έχουμε. Και σε νέα βίντεο κλιπ. Ας ελπίσουμε να παίχνουν του χρόνου, ίσως. Ωραία. Εύχομαι να σας δούμε και του χρόνου, δαμέ. Και να είσαστε εξίσου έτσι ωραίοι, ορεξάτοι και με ωραία ενέργεια. Καλή νύχτα, παιδιά. Καλά περάσετε. Wow. Γεια σας, χαίρετε. Now that's παίρνει άποψη. Είναι μια άποψη. Trap σκηνή, ωραία. You captivated me. Let's see if you're going to trap me as well. Οπότε, τα ονόματα σας? Ντούτι Στέφανος Χριστοφόρου. Ντούτι Στέφανος Χριστοφόρου. Ντούτι, πώς το λένε, Ντούτι. Όχι με το ίδιο spelling, αλλά ναι, βάλεις έναν ίσο τέλος. Doodles Ντούτι. Ναι. Noodles, ωραία, σε εύχομαι λοιπόν. Εσύ? Χριστοφή Στέφανος. Γεια σου Χριστοφή Στέφανε. Με έτσι look το Χριστοφή Στέφανο νομίζω είναι κολλά καθόλου. Πρέπει να βρεις κάτι άλλο πιο... Εμείς εννοούμε να κολλήσει. Να κολλήσει. Μην παίζει αρέσκει με έτσι το αρέσκει μου. Λοιπόν, πώς νιώθετε που συμμετέχετε απόψε σε αυτό το φεστιβάλ? Ήρθαμε να δούμε το παρόν μας για τη τραπ σκηνή. Να στηρίξουμε τα βραβεία. Την κυπριακή τραπ σκηνή ή γενικά την τραπ σκηνή? Κυπριακοί καλλιτέχνες είμαστε, που εκπροσωπούμε εννοείται και στην Ελλάδα. Ωραία, έφυγε. Καλύτερα που είναι το καμά γιατί animal cruelty δεν ξέρω εγώ να μας κλείσουν. Λοιπόν, πρώτη φορά συμμετέχετε σε ένα παρόμοιο φεστιβάλ? Εγώ προσωπικά όχι. Αλλά είναι ωραίο, έτσι, events. Για οποιοδήποτε, όταν αφορά τη μουσική, είναι ωραία. Πέρα από τη trap, ποιον genre από τα music video που δείτε υπόψε σας άρεσε παραπάνω? Είναι rap, είναι το retro, το money dance. Nice, χαίρομαι. Εύχομαι υπόψε να προκύψουν έτσι ωραίες συνεργασίες, γιατί να γνωρίσετε πάρα πολύ κόσμο. Θέλω να ρωτήσω πόσο χρόνο είσαστε, γιατί φαίνεστε μου μητσί, και θέλω να ρωτήσω πόσο χρόνο είσαστε. 20. 28. Α, εντάξει, εσύ μητσο δείχνεις. Λοιπόν, 28 και 20, ποια είναι τα επόμενα σας πλάνα για το μέλλον? Αν είναι Κύπρο, αν είναι στο εξωτερικό? Διάφορες συνεργασίες. Οπότε περιμένουμε να τα ανεβάσουμε βασικά για να δει και ο κόσμος τη δουλειά.
υλικό υπάρχει με καλλιτέχνες της Ελλάδας, πολύ δυνατούς. Έρχονται δυνατές συνεργασίες και tour Ελλάδα-Κύπρο. Γουστάρω, ελπίζω να σας δω σύντομα στο feed μου και σε live, κάνετε live. Ναι, κάνουμε σχετικά live σε events, σε club της Κύπρου. Περιμένω invitation. Καλά περάσετε. Ice Tea Lemon είδα μαζί μας, in the house, Ice Tea Lemon. Lipton, οξά... Lipton. Ναι, ναι. Εντάξει, περιπράσω το μικρόφωνο, πάει ξανά. Lipton, οξά. Νέστη και καλοκαίρι Lipton. Τι ωραίος τρόπο να ξεκινήσει μια συνέντευξη. Λοιπόν, Ice Tea, πώς νιώθεις που το μαζί μας? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα ευχαριστώ Σάβα Χρήστου που μας άφηκε να βάλουμε τα submission μας. Νιώθω τέλεια, ήρθα να κερδίσω. Κερδίσαμε, εντάξει. Κερδίσατε? Μα ξέρεις το? Είσαι άνθρωπο μες τα πράγματα. Πρέπει να ήμουν έτσι τώρα με ένα βραβείο, αλλά να ξεμπειράζει σε λίγο από να τελειώσουμε. Ευχαριστώ σε όλους, ευχαριστώ σε εκείνους που με εμπιστέψαν, που ήταν πίσω μου σήμερα. Βοήθησαμε πάρα πολλά το τι έγινε σε μια νύχτα για να κερδίσουμε, μόνο εγώ ξέρω, και αυτοί με βοήθησαν. Και εγώ θέλω να ρωτήσω αυτούς που θα δουν τη συνέντευξη το πόσο μακριά να πάει για να κάνεις το που θέλεις. Πόσο μακριά, πόσο πεινάς. Εγώ πεινάω πολύ. Ειδικά τώρα πεινώ, δεν ξέρω μας ήταν. Μαξίνη, εσύ φάει, ενίδα φάει, εσύ. Εγώ πεινώ πάρα πολλά, αλλά πεινώ όχι μόνο για φαΐ, πεινώ για φήμη, πεινώ για λεφτά, πεινώ για βραβεία. Είναι το πρώτο μας βραβείο σήμερα, θα το βαστώ σε λίγο. Αλλά σας ευχαριστούμε πάρα πολλά, το cult experience. Πέρα από το βραβείο, να σου ευχηθώ, αφού είσαι έτσι ωραίος πεινασμένος και έτοιμος για δουλειά, η απόψινή βραδιά, το networking event να σου φέρει νέες συνεργασίες και να βγεις έξω από τα νερά σου και μέσα στα νερά σου και να μάθεις και όκα πράγματα και να τελειοποιήσεις και να ξέρεις. Ποια είναι τα σχέδια σου για το μέλλον? Λοιπόν, τα σχέδια μας για το μέλλον είναι Oscar. Επειδή είμαι ηθοποιός, ρε, και ο πόνος με θα πιω ποτέ, κατάλαβε. Να πιάσεις άμα το θέλεις. Απλά εγώ στην Κύπρο σε λίγο μικρή, πάμε σε Expand, Oscar. Έχουμε να κάνουμε βίντεο κλιπ του Drake, ως το 25 πρέπει. Είμαστε για μεγάλα πράγματα, πεινούμε, το θέλουμε. Είμαστε γύρω από ανθρώπους που πεινούν και αυτοί. Πεινάς και εσύ από ό,τι βλέπω. Πάρα πολλά, ήδη πάσχυνα κιόλας γενικά. Και εγώ, η πρωί μου. Λοιπόν, πεινούμε, θα πιάμε Oscars, θα πιάμε βραβεία. Είναι το πρώτο μας σήμερα, που τα πολλά που θα πιάσουμε. Ευχαριστούμε τον Σάβα Χρήστου και ευχαριστούμε το Cult Experience και ευχαριστώ έναν μπρό μου. Εμπέζεσαι, καλή συνέχεια. Στέλιος Πατρίκιος και Μάικ Μαυρίκιος, να μαντέψω τις ασθεναδέρφια. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Άντε τώρα. Βασικά, εγώ είμαι ο τραγουδιστής του βίντεο, ο σκηνοθέτης, παραγωγός, ο Μάικο Μαυρίκιος. Άρα δεν είσαι καμία συγγενεία? Καμία. Φιλία. Αλλά τυχαίνεται πιθανόν το ίδιο. Πατρίκιος Μαυρίκιος. Άκουσα και τα δυο Μαυρίκιος εγώ. Εντάξει, είσαι ώρα που με δάμε. Θα πάει ξανά, συνεχίζουμε, να που νομίζετε. Πάμε, είμαστε καλοί. Είναι εγώ που γίνα ρεζίλ, είναι εσείς, οπότε it's cool, ναι, είναι ο παρουσιαστής που είναι ρεζίλ. Ωραία, πώς νιώθετε που είσαστε υπόψη μαζί μας, δάμε? Πολλά όμορφα, πολλά ωραία πρωτοβουλία, περνούμε όμορφα. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχετε σε έτσι event? Ξανασυμμετείχαμε σε event, εντάξει, όλα τα events είναι όμορφα. Όχι γενικά σε event, ενώ σε music festival στην Κύπρο εννοώ. Στην Κύπρο όχι. It's a first, isn't it? Είναι ότι είχαμε κερδίσει έναν People's Telly Awards όταν κυκλοφορήσε το βίντεο κλιπ και ήταν καθαρά αμερικάνικο το event. Στην Κύπρο όμως δεν είχαμε την ευκαιρία, είναι η πρώτη μας φορά και είναι very, very exciting. Yeah, very, very exciting. Ναι, και εγώ χαίρομαι πάρα πολλά που να έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε τον κόσμο, να κάνουμε networking, να προκύψουν συνεργασίες. Ποια είναι τα πλάνα σας για το μέλλον εσάς? Να γράφουμε μουσική που τη μεριά μου, να βγάλουμε βίντεο μαζί με τον Mike, να στέλνουμε τα βίντεο μας στα φεστιβάλ, να προχωρούμε. Να περνούμε ωραία, να εκφραζόμαστε, να πιάνουμε... Yeah. Keep doing what you love, αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Be creative, φίλε, και άμα είσαι μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο με creatives... Τι μπορεί να πάει λάθος? Διαμάντια, δημιουργάς διαμάντια. Μόνο ο host να κάνει λάθος τα ονόματα και να σβήσει ο φως. Ναι, λοιπόν, τέλεια, ευχαριστώ πάρα πολλά. Καλή νύχτα σας. Εύχομαι ότι κάθε επιτυχία. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι βλέπετε καλά. Να μας βάλουν μπόμπα. Να πούμε ότι δεν έκαμε flip την εικόνα. Απλά ο Ραφαέλ Χατζημιχαήλ έθελε να αλλάξουμε το πώς γίνεται. Γιατί, σαν καλλιτέχνης, από ό,τι ξέρω, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχει άποψη ο άνθρωπος. Πέντε συμμετοχές σου. 5 εκατοστήσεις του χρόνου. Λοιπόν, Ραφαήλ μου, πώς νιώθεις που είσαι μαζί μας? Φίλε, νιώθω πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία η οργάνωση. Μπράβο στα παιδιά.
για την πρωτοβουλία. Εν τα πυροτεχνήματα τούτα, δική μας οργάνωση, Cult Experiences, απλά μπορούμε να δείξουμε τα πυροτεχνήματα, γιατί έχουμε ένα πυροτέχνημα από μόνο του, οπότε είναι πια με άδεια. Λοιπόν, πάμε. Σίγουρα πέρασαν το Πασχά. Μπορεί. Πρέπει να έχει ντέρπι. Λοιπόν, πάμε ξανά. Πώς νιώθεις, Ραφαήλ μου, που σε... Εντάξει, δεν θα μιλήσουμε σήμερα, δεν θα τελειώσει. Νομίζω πάμε από τον Λούκα, γιατί έβαλα σου μιλήσει να πέφτουν μπόμπες. Λοιπόν, Λούκα, πέρα από το να πεινάς, γιατί είπαμε ότι πεινά πριν λίγο. Τι νομίζεις, να πιάτε τις συμμετοχές σας κάνα προβραβείο σήμερα? Τούτο δεν μπορούμε να το ξέρουμε από τώρα. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι αν πιάσουμε είναι καλό για μας. Το σημαντικό είναι ότι η δουλειά μας επέρασε και άρεσε. Άρα η επιβράβευση μας για μας είναι το χειροκρότημα. Από εκεί και πέρα να πω και στους κριτές, στον κόσμο που το είδε, κατά πόσο θα μας δώσει κάποιο βραβείο. Εγώ νομίζω άκουσα έτσι μια ψήνη ότι ας πούμε ένα βίντεο πήγαινε πολλά καλά και έτσι με τις πόμπες κολλά, γιατί κάτι μπορεί να καίγεται τώρα. Πες μας παραπάνω. Ισχύει. Καλά πληροφορία. Όχι ετήληξα, άκουσα. Άκουσες. Σωστά πληροφορηθήκες. Έχουμε το δεύτερο βραβείο από το κοινό στο τραγούδι μας του «Καίγομαι», το οποίο έκαμε σκηνοθεσία ο Λούκας Χαραμάρσου. Wow, ανυπομονώ να το δω, αφού να πω ότι δεν το είδα και θέλω να το δω. Θα δω τη δουλειά σου, φίλε. Σίγουρα κακός. Θα κλάψω. Ήταν συγκινητική προσέγγιση, δηλαδή. Μπορεί το βίντεο που να δεις να μην εξάρτητες κάτι αντίστοιχο και παρόμοιο στη ζωή σου. Ανυπομονώ πραγματικά να το δω. Ποια είναι τα επόμενα πλάνα για το μέλλον? Να χτίζω ένα σπίτι στο Χορκό. Πολλά legit πλάνο. Εσύ, Ραφαήλ μου. Εγώ πολλά και διάφορα. Θα συνεχίσω απλά να δημιουργώ, να κάνω εκείνο που αγαπώ και όπου μας βάλει ο δρόμος. Εύχομαι ότι καλύτερο πραγματικά. Εύχομαι η απόψη νύχτα να σας φέρει ωραίες συνεργασίες, να γνωρίσετε πολύ κόσμο και να τα απολαύσετε. Έχει κάτι τελευταίο που θέλετε να μας πείτε? Εγώ το μόνο που θέλω να εκφράσω σε όλο τον κόσμο που ασχολείται με το αντικείμενο, να μην σταματήσει ποτέ να ασχολείται. Γιατί το να δημιουργάς μέσα από τη δημιουργία εμπνέεσαι, δείχνεις τη δουλειά σου, δημιουργάς καινούργια πράγματα, βλέπουν οι άλλοι και πάμε πιο μπροστά όλοι. Συμφωνώ απόλυτα, Ραφαήλ μου. Μια πολύ καλή επιτυχία σε όλους. Καλή χτάς, καλά περάσετε. Hello. I've talked before with you. You're the director. Oh, great. What's your name? Anastasia Witrim. Hello, Anastasia. How do you feel about your participation in this festival? Great. It's a wonderful experience. Are you confident about your participation or in the competition? I'm confident about what we have produced together and created. Which I think is the most important thing, to appreciate it, to be happy about the result. Have you received any interesting feedback from the... Yeah, we were told that a lot of people were touched by our clip, our film, because it's more like a short film than a music video. And I think it works amazing with what the artists have created. So as a director, do you mainly do music videos or do you do more short films? I mean, since you said that the aesthetic is more oriented towards short film, are you a movie director mainly? Actually, I'm mostly a music video director, but I'm slowly moving to short form. So you experimented. Was it the first time you experimented with this, doing it more short film-esque? I would say I do that in most of my music videos, but in this one it was more focused on making it more of a film and more of a story, because it's a very important song and it's a very powerful and deep song. So we really wanted to translate what the artists have created into a visual form and to translate it to people to make them feel and make them see. That's so interesting. What are your plans for the future? I mean, you have some amazing artists with you. They have great future ahead of them. So what are your plans? My plans are to continue creating, to continue trying to bring what the artists see to life and trying to connect with them in my way and to bring my imagination and my inner world together with theirs. Sounds beautiful. I love the fact that you always turn towards the artist. It clearly shows where you navigate and where you get your inspiration from. It's beautiful. I wish the best.
Have an amazing night. Πώς νιώθεις που είσαι απόψε μαζί μας? Τέλεια. Θέλεις να αλλάξουμε πλευρές? Αρέσει, είναι καλύτερο το Feng Shui. Η καλή μου η πλευρά όμως είναι τούτη. Έτσι νομίζω. Θέλεις να με ρωτήσεις κάτι? Πρέπει να πιω το σοβαρό μου, έλα. Είναι το πρώτο μουσικό φεστιβάλ στην Κύπρο. Πώς νιώθεις που είσαι όχι απλά μέρος του και διαγωνιζόμενος? Πρώτα να πούμε συγχαρητήρια στους διοργανωτές, διότι πραγματικά ήταν μια πολύ καλή προσπάθεια. Περάσαμε υπέροχα. Εσύ πώς νιώθεις? Εγώ νιώθω πάρα πολλά ωραία, ειδικά που γνωρίζω τους ωραίους καλλιτέχνες. Νομίζω λείπει έτσι φεστιβάλ, έτσι events λείπουν από την Κύπρο και ελπίζω απόψε να προκύψουν πολλές συνεργασίες. Γιατί, κοίταξε, υπάρχουν δαμέ ηθοποιοί, υπάρχουν τεχνικοί, υπάρχουν που τον κινηματογράφο, χορευτές. Άρα δεν ξέρεις μουσική, δεν ξέρεις τι μπορεί να προκύψει, ας πούμε. Δεν ξέρεις πότε θέλει να σου έρθει. Θέλω να πω, δεν ξέρεις τι μπορεί να προκύψει που την άποψη νύχτα. Εσύ τι είναι να θέλει να προκύψει που την άποψη νύχτα? Εγώ είμαι πολλά happy που την νύχτα μου, διότι με τον Πατρίκιο που είμαστε φίλοι που πριν δεν ξέρω αν έδαμε να το φωνάξουμε, είπαμε να κάνουμε ένα τραγουδάκι. Όχι, εσύ δεν είσαι ο Πατρίκιος, εσύ είσαι ο Σίου. Έλα να κάνεις μια βόλτα. Μα ήρθεν παρέ, είχαμε τον Πατρίκιο. Συνέχεια, πρέπει να πάντα δάμε. Με τον Πατρίκιο να κάνουμε τραγουδάκι μαζί, έτσι καλοκαιρινό, αναμένουμε. Αν δεν γίνει, tough luck, απλά είπα μαλακία. Βάλετε το πιπ. Αρέσκει μου που το λες τραγουδάκι. Χαίρομαι, να λέω λίγο παραστασούλες, σιρούλες, γαλατάκι. Ποια είναι τα πλανάκια σου για το μελλονάκι? Να δω ταινιούλα, όχι απλά για το μέλλον. Όπως και σήμερα, ένα από τα τραγούδια μου ήταν το Hey Boy, το οποίο είναι αγγλικό. Ετοιμάζω ακόμα κάποια αγγλικά τραγούδια. Παραμένει το ελληνικό μου κανάλι, αλλά δημιουργώ και ένα καινούργιο με διάφορες συνεργασίες και με διάφορα ζάντρας. Σε τι ζάντρας πειραματίζεσαι συνήθως? Δεν έχω ιδέα. Απλά δοκιμάζω. Εσύ ρε με λέξη ζάντρα, αλλά να σε ρωτήσω, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, είσαι τέλειος, εμπέζεσαι, αρέσκει μου πως με κασελάρι και έρχομαστε εμείς. Λοιπόν, πέρα τελευταίο και θα σε καληνυχτήσω απέναντι να περάσεις όμορφα. Ναι. Να πω ότι τα βίντεο clips τα οποία προβαλθήκαν σήμερα ήταν ένα αποτέλεσμα αρκετής δουλειάς που πολλά ωραίους ανθρώπους, όπως είναι ο Νίκ Ντίνο, ο οποίος ήταν μαζί μου στη διεύθυνση φωτογραφίας, όπως ήταν η Πάολα που τραγούδισε, η Πάολα Ανταφιανού που ήταν στο Ξέχναμε, και πάρα πολλά άλλα άτομα. Και είμαι πολλά ευγνώμων που σιγά σιγά δημιουργείται μια ομάδα και δημιουργούμε με αγάπη. Μπορώ να μυρίσω όλο το λουλούδι, μυρίζει ξεψεύτικο. Μυρίζει, αλλά δεν μυρίζει πολλά ωραία. Είναι οκ, είναι οκ. Είναι η Παόλα Ενταφιανού, είπες. Γεια σου Παόλα μου. Πώς περνάς? Πράτησε να έρθουμε νουλί. Έλα Λιδία μου και εσύ. Χωρί μας όλους, Σάβα. Μαμά. Κάποιο περαστικό. Παόλα, πώς νιώθεις που είσαι απόψε μαζί μας σε αυτό το πρώτο φεστιβάλ? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Ευχαριστώ τον Μάριο βέβαια γι' αυτό. Περνούμε πάρα πολύ όμορφα. Από η ώρα 4 που είμαστε εδώ. Εκπλήξεις συνέχεια. Μα από η ώρα 4 και είσαστε τόσο fresh, τόσο sharp. Wow. Η Mac. Μπράβο, σωστό. Μπράβο, δεν είπαμε τίποτε για τη Mac ως συνόλα. Συγχαρητήρια στη Mac, ένα μπράβο στη Mac. Τέλεια. Πώς νιώθετε για τη συμμετοχή σας? Είμαι πάρα πολύ όμορφη, ενώ τούτη ευκαιρία. Εγώ πρώτη φορά συμμετέχω σε κάτι τέτοιο. Τι να πω άλλο, πραγματικά, ενώ όσους ανθρώπους έχω γνωρίσει μέχρι τώρα σήμερα, είναι όλοι πανέμορφοι. Ας ρωτήσω κάτι, τα σκουλαρίκια σου είναι κάποιον ιστορικό πρόσωπο, είναι κάποιον απλά ένα πρόσωπο? Νομίζω είναι απλά ένα πρόσωπο. Ούλοι περιπέζουμε, ούλοι με το Θεό. Εγώ αγαπώ τα. Είναι όμορφα, απλά αν είσαι και... Μέγας Αλέξανδρος ή κάτι. Μπράβο, και εγώ έτσι επειδή τώρα και το Netflix που να κάνεις το ντοκιμαντέρ για Κλεοπάτρα, ήμουν σε φάση Κλεοπάτρα, βάψε τα μαύρα να κάνεις εσύ black wash. Είναι ωραία τα χρυσά, αρέσκουν μου. Τέλεια. Έλα Λιδία μου, εσύ έτσι εδώ. Κυρία Λιδία. Λιδία, κυρία. Κάτσα ρίξε αυτοκίνητο. Μέγας Αλέξανδρος, Λιδία, μπράβο. Η Λιδία Λίθος, ο γόρδιος δεσμός.
Πώς νιώθεις που θα είσαι μαζί μας? Νιώθω τέλεια. Ειλικρινά, είναι κάτι που ούτε εγώ ξανά κάμα, η αλήθεια. Και πάρα πολύ ωραίο. Όλος ο κόσμος είναι απίστευτος. Ναι, αυτά. Για τα πυροτεχνήματα που σύρνει η παραγωγή, πώς νιώθεις? Φοβούμαι τα λίγο. Πώς τα σιλούθια μου. Ναι, αλλά όχι, εντάξει, είναι πάρα πολύ όμορφα. Νομίζω χρειάζονται, επειδή είναι απίστευτο το event σήμερα. Ναι. Θυμάσαι μας στο Μιτσί, ας πούμε, και βλέπαμε MTV, τους καλλιτέχνες και περιμένεις ότι να συμμετέχεις σε κάτι τέτοιο, ας πούμε? Όχι. Ήθελα, φυσικά. Εννοείται. Ναι, φυσικά, ξέρεις, manifesting. Αλλά... Projection. Ναι, exactly. Αλλά... Όχι, αλλά είμαστε εδώ με γιατί να μπορούμε όμως, όλοι. Ναι, είμαστε όμορφοι, είμαστε εμπνευσμένοι, είμαστε νέοι, έχουμε τα ταλέντα μας και έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, ναι. Εύχομαι ότι καλύτερο σε όλους σας και... Θα πεις άλλο κάτι? Εννοείται, θέλω να πει άλλο κάτι. Θέλω να πω ότι εγώ δεν θεωρούσα ματ, θεωρούσα απόψη μου καράκι, ήταν υπέροχος. Περίμενε, άφησε με να εκφραστώ. Εντάξει, θέλω να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Άντωνη για το K-Boy που μας έκαμε τα hairstyles, το make-up και τα ρούχα. Σε ευχαριστούμε. Αυτά. Καλή χτες, παιδιά, καλά περάσετε. See you κάτω. Bye bye. Γεια σας, γεια σας. Μάρτι Πάνος. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Το παιδί που είσαι μαζί σου ποιος είναι? Ο τραγουδιστής, ο artist του βίντεο κλιπ που κάναμε. Πέτω ξανά γιατί στο έχω το μικρόφωνο. Το παιδί δίπλα σου ποιος είναι? Ενώ ο τραγουδιστής, ο Mark Wolf. Mark Wolf. Σίλο ρε, όχι λίγο, sorry. Ρώτα το άσου στα αυτήν κάτω, εδώ, ωραίο, δει, άτο η κάμερα. Αστραπή κεραυνός, ο άνθρωπος παίζεται. Το Mark Wolf. Δείξτε πώς θα ευκαινεί το Mark Wolf. Πώς θα το βγάλεις. Να σου πω ένα ενδιαφέρον τώρα backstory. Οι Ναζί, ακούω τώρα τι κάμναν. Επιάνναν μια τρίχα λόγου και βάλαν τη μίση μου έτσι δαμέ για να φαίνονται ότι ήταν βετεράνοι πολέμου, δεν ξέρω εγώ. Εσύ δεν τον πέκαμες, αλλά μοιάζει έτσι. Εγώ εντάξει, σκοτώθηκα απλά. Απλά πέσαγαμε. Και εγώ προχθές πέσαγαμε, είναι ωραία, ωραία. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, πώς νιώθουμε για τη συμμετοχή μας? Τέλεια, τέλεια. Είδα πολλά ωραίες συμμετοχές, αλλά η δική μας έχει τη δική της δυναμική. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ζάντρα όσον αφορά ένα music video να κάνεις, ας πούμε, το... Hip-hop. Hip-hop, nice, γουστάρω. Rap, hip-hop. Μπορώ να τα χορέψω τα clips πας στον beat, αρέσκει. Γι' αυτό είναι πιάτσο ο Mark Wolf. Γι' αυτό με έπιανε. Ποιος έπιανε? Έπιανε με τηλέφωνο. Ωραία, ωραία, τέλεια. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχετε σε έτσι φεστιβάλ? Εγώ ναι, είναι πρώτη φορά, γι' αυτό αγχώνω. Χαλαρά. Νουλί με τα όπλα πάνω μου. Τα πυροτεχνήματα, μην αγχώνεσαι, είναι της παραγωγής, είμαστε large. Το μεταξύ στο music video του, σαν πω και γύρος που έχει τα όπλα με τους παρέες του, ξέρω εγώ. Wow, λοιπόν, ποια είναι τα επόμενα πλάνα σας για το μέλλον? Ποια είναι τα πλάνα μας για το μέλλον? Για τη μουσική μου? Κοίτα, εγώ προσπαθώ κάθε φορά να εξελίσω τη μουσική μου. Ας πούμε, όπως και σήμερα, ήρθα δαμέ, είδα τη μουσική μου σε τι level βρίσκεται και τώρα ξέρω, ας πούμε, τα επόμενα... Σημαντικό να δεις τη μουσική σου σε σχέση με τη μουσική άλλων καλλιτεχνών για να πιάσεις το feedback. Σίγουρα, ναι. Έμαθα πολλά από πολλούς καλλιτέχνες σήμερα. Ναι. Εύχομαι σου πολλά άλλα τέτοια events, ωραία networking, ωραίες συνεργασίες. Διαφωνώ, είπε κάποιος ότι είναι πιο ωραίος κάποιος άλλος. Εγώ θεωρώ ότι εσείς είστε οι πιο ωραίοι, επειδή είσαστε τώρα τα μέσεις. Κάτι τελευταίο να μας πεις πάνω μου? Τι να πούμε, μακάρα συνεχίζει το event, γιατί το network είναι τελείω και βλέπεις όλες τις φάτσες που μάχονται να κάνουν κάτι στην Κύπρο. Μάνα μου μας ρε, κάποιος να που μάχεστε, να που μάχομαστε. Μάχομαστε να εκφραστούμε. Εκφραστούμε, ναι. Να δείξουμε ότι έχουμε και εμείς το κάτι. Εύχομαι αυτό το κάτι που θέλω, που είναι και γαρμπή, να το βρείτε και να αλλάξει hip-hop mood και να πάτε ψηλά. Πάει στο red carpet. What he said. Λοιπόν, άντε, καλή have fun. Γενικά είπαμε να μιλώ λίγο πιο σιγά και εσείς να μιλάτε λίγο πιο δυνατά. Οπότε θα κατεβάσω λίγο τους ρυθμούς για να μην μου κάνουν παράπονα. Πάμε πολλά καλά. Πόση ώρα είναι που στέκουμε τα μέτια το πρώτο πράγμα κόσμο? Πόση ώρα είναι? Τώρα ας πούμε κάνουμε διάλειμμα μιλώ πάλι της κάμερας. Να μπορούσαμε να μιλώ τώρα, κάνουμε ένα break. Αλλά εντάξει, είμαστε εδώ, παίρνουμε ωραία, να κρατήσω την ενέργεια μου πάνω. Ο Σάββας τσεκάρει το πλάνο συνέχεια, παίρνω το ποδά, παίρνω το πουτζί. Αλλά είμαστε καλά. Έλα ρε Σάββα, έλα ρε, ας σου κάτι εσένα ρε.
Σάβα, να που νιώθει ρε παιδί μου. Σήμερα κάνω και εγώ. Ναι, να το κάνω τώρα, όξα μετά. Χάε τώρα. Λοιπόν, Σάβα, φίλε, πρώτα απ' όλα, μπράβο σου. Μπράβο σου γιατί είσαι ακούραστος, είσαι... Κουρεύτηκα χτες. Τόνι. Αν κουρεύτηκες χτες, σου έκανε πολύ καλή δουλειά, ρε φίλε. Όχι, κουρεύτηκα. Ευχαριστώ, Τόνι. Ευχαριστούμε, Τόνι, που τον έκαμες ακόμα πιο κοντό. Έχει δίκιο. Λοιπόν, ρε φίλε, ειλικρινά μπράβο σου. Πώς νιώθεις πόψε? Νιώθω ότι έκανα ένα μεγάλο λάθος να σε βάλω σε ένα red carpet. Εγώ νιώθω που πανευτυχισμένος γιατί έρχονται λαλούν με ευχαριστώ και δεν έκανα και εγώ τίποτα, είναι οι άλλοι που έκανα. Ενώ παιδιά εν τέλεια η φάση, ούλοι κοινωνικοποιηθήκετε, κάνετε βίντεο κλιπάρες. Μουσικάρες, χορευταράες, απίστευτο, Μαξίμ, πραγματικά πολύ ταλέντο ρε φίλε. Είναι υπερβολικά, η Κύπρος έχει πολλά δόκι. Σαν πως είχε μαερέψει ο καθένας στο δικό του το φαΐν και εδώ και στους εσύ τον μπουφέ να έρθουν να το βάλουν, ας πούμε. Είσαι ο Τρίκης Πάλας, όσο τον... Είσαι, ρε, είσαι απίστευτος ειλικρινά. Θέλει να πεις κάτι στους... Λοιπόν, ξεκίνησες με το τέρας, κάναμε red carpet. Δάμε red carpet. Ας πούμε, περιμένω ας πούμε κάποτε να πεις να πάω καφέ και να κάνεις red carpet, γιατί πες καφέ. Η αλήθεια, σκέφτηκα το red carpet να κάνω γέλο την φορά. Αλλά εντάξει, σκέφτηκαμε ότι red carpet, στο αφήγουμε red carpet. Εγώ λέω, καμιά χρονιά δεν κάνεις κάτι, πάλι να κάνουμε ένα red carpet για red carpet. Έτσι απλά για να αντιθούμε, να γίνουμε ωραίοι, να ανταλλάξουμε ωραίες ιδέες, συνεργασίες. Σάβα, ποια είναι τα επόμενα σου πλάνα για το μέλλον? Το λοιπόν, σαν cult experience να μιλήσω, να κάνουμε τον Dance Film Festival, Fashion Film Festival και να κάνουμε festivals, τα οποία να έχει να κάνει με κινηματογράφο γενικότερα, να κάνουμε και συναυλίες, τώρα με τη Wave Barrel, να κάνουμε πολλά πράγματα. Ήρθαμε εδώ να κάνουμε πράγματα. Καλά, εγώ είναι ότι από την μέρα που ήρθες εγώ παίρνω πολλά πιο ωραία στην Κύπρο, να το πω και να το παραδεχτώ, να το ομολογήσω. Είσαι πραγματικά, να ξαπώ, ακούραστος, εμπνευσμένος, η δουλειά που βάλεις ρε φίλε φαίνεται. Και τι άλλο να σε ρωτήσω, αν θα μπορούσες να αλλάξεις κάτι από την απόψινή βραδιά, πέρα από το host, τι είναι να αλλάξεις? Να μου να αλλάξα, δεν μπορώ να πω ότι είναι να αλλάξα κάτι, να περνάμε σε πιο μεγάλο venue για τον λόγο ότι και απολογούμε για το τότε νομίζαμε ότι θα ενδιαφερθεί πολλοί κόσμος, στείλαν μας πάρα πολλά music videos, τελικά έκαμε το private event in a way, έκαμε μόνο artists και το cast and crew. Next time ελπίζω να πάμε κάπου πιο μεγάλα, να γίνει, κατάλαβες. Έχεις το να το κάνεις, περιμένουμε τα καλύτερα από σένα, καλή συνέχεια και εμπέζεσαι. I like. Είμαι σχεδόν σίγουρος επειδή θέλω την κάμερα, αν η κάμερα είναι επειδή λείπω εγώ που είμαι, και η κάμερα είναι φοκαρισμένη. Όχι, τα focus είναι καλά, απλά είμαστε λίγο off. Δεν πειράζει, ας πούμε, μπορεί να βάλω ποτσίκα ένα λόγο για να γεμώσει, να δούμε. Να το σάσεις το edit ρε. Εγώ το κάνω, οπότε. Άντε καΐχτα. Keep having fun. Πιστεύεις ότι ας πούμε τα events είναι ο καλύτερος τρόπος να δείξουμε τη δουλειά μας και σαν τραγουδιστές και σαν σκηνοθέτες? Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω όλους σας μαζί με το Cult Experience για το Music Video Festival. Πρώτη φορά στην Κύπρο, αν δεν λαθάνουμε. Ναι, πρώτη. Πάρα πολλά περήφανη για τούτον που κάνει η ομάδα για την Κύπρο. Είμαι σίγουρη ότι είναι να ακουστεί και είμαι σίγουρη να υπάρξει 2, 3, 4, 5 και πάμε. Μπράβο, συγχαρητήρια θέλω να πω και είμαι σίγουρη θα πάει εξαιρετικά. I can't wait for it. Εγώ περίμενα κάτι πιο έξαλλο από το μαλλί. Συνήθισα στο μαλλί να είναι πιο έξαλλο. Δεν το τσέπαψες το μαύρο. Σκέφτηκα να πάω λίγο σε κάτι πιο συνηθισμένο. Συνδυάζεις το υπέροχα, έχω οφείλω να ομολογήσω. Αλλά πίστεψε με Γιώργο, με μετάνιωσα το. Θέλω να μου πεις το επόμενο χρώμα και πίστεψε με, θα σου στείλω φωτογραφία ότι θα είναι και αυτόν το χρώμα. Ποιο θέλεις? Ωραία, θα το σκεφτώ και θα σου πω. Πώς νιώθεις για τη συμμετοχή σου? Τι να πω πραγματικά, περιμένω πώς και πώς να δω τους συναδέλφους, γιατί για μένα συνάδελφοι, φίλοι, βλέπω κόσμο που έχει πάρα πολύ καιρό να το δω, λόγω του ότι λείπαμε στο εξωτερικό, μαζί με τον Σάβα, μαζί με τον Δημήτρη Γιορκάτζη, στην Αμερική, όταν ήρθαμε Κύπρο, τώρα για το φεστιβάλ, πανικός, είμαι πολλά ενθουσιασμένη. Πάμε να το ζήσουμε, πραγματικά. Άντε, πάμε να λίγα σχέδια για το μέλλον, έτσι ώρα που τα λαλείς.
Σχέδια για το μέλλον. Έρχονται πάρα πολλά τραγούδια. Ξεκινήσαμε ηχογραφήσεις και υπάρχει συγκεκριμένο πλάνο και συγκεκριμένο σκοπός για την Ελλάδα. Ελπίζουμε και είμαι πάντα θετική και θέλω να είμαι και πάλι στην Αθηνά και χειρακίνη ότι θα πάνε όλα καλά. Κρατώ έτσι μια πισινή που λαλούμε για να δώσουμε μεγάλη πουνιά να πάμε δυναμικά. Εγώ να εμπνευστώ που το τατουάζ σου ότι τα πράγματα πηγαίνουν παθιά, baby steps και σιγά σιγά διάφορα, ναι. Μα θες... Είναι ομαδική δουλειά, αγάπη. Θες πολλά ζώα. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, καλά περάσεις. Ανυπομονώ να τα πούμε μετά. Το λοιπόν, Νικόλα. Ένα λεπτό να φύγω σε άσπρο πλάνο. Λοιπόν, Νικόλα, που τους ανθρώπους που δεν έβαλαν κοστούμι, έχω να πω ότι είσαι ο πιο ωραίος. Γιατί είναι το κοστούμι, το θέμα είναι όλο το στυλ, τα σκουλαρικούθια σου. Άδε, δε το, αφού πουνιάνε εγώ να παίζω. Λοιπόν, έμπαιζεσαι, πώς νιώθεις που είσαι μαζί μας? Νιώθω πολλά ωραία, χώσαμε καλά τα παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολλά που συμβαίνουν πλέον μες στην κυπριακή κοινωνία τώρα τα δρόμενα. Ελπίζω να συνεχιστούν για πολλές χρονιές, να γίνει θεσμός. Θέλω να δω να γίνεται 20χρονων, 30χρονων και βάλε και να γίνεις και της πιπ. Θέλω να έρθουμε εδώ και να είμαστε κάτασπροι εμείς, να είμαστε πόσο χρόνων, 50 κάτι και να είμαστε εδώ ακόμα και να εμείς απλά θωρούμε, να δημιουργούν άλλοι σε κάποια φάση. Ναι. Εμένα δεν θα σπρίζουν, εμένα το πιο πολύ να κεγιάσω τέγια. Κάποιοι άλλοι τυχεροί να σπρίζουν. Εγώ ας πεις απειλέ. Έτσι, αυτά είναι. Σημάδι είναι ότι να μείνεις, να κρατήσουν το μαλλί, να μείνει. Πώς νιώθεις για συμμετοχή σου στο σημερινό φεστιβάλ? Λοιπόν, νιώθω πολλά ωραία. Ξανά, είναι πάρα πολλά respectful όλων τούτων που διοργανώσαν τα παιδιά. Όλοι οι συμμετέχοντες αξίζουν ένα μεγάλο συγχαρητήρια, ένα τεράστιο συγχαρητήρια. Θεωρώ ότι πάει πάρα πολλά καλά η μέρα. Οι προβολές ήταν όλα τα κομμάτια γενικά, τα βίντεο clips απίθανα και πιστεύω ότι έχουμε γενικά μες στον τόπο μητσά η Κύπρος πολλά, αλλά έχουμε πάρα πολύ ταλέντο να δείξουμε και να καταλήξουμε τούτον, ότι πραγματικά είμαστε μητσά κοινωνία, αλλά είναι πολύ το ταλέντο που μπορούμε να βγάλουμε. Λίγη έμπνευση μου θέλει, πιστεύω, και λίγη απόφαση. Δεν την μπορεί να κάνει έναν κότσινο χαλί, έναν άσπρο πράγμα πίσω με 2-3 λόγκος, και απλά η απόφαση μας να έρθουμε εμείς και να τιμήσουμε τη δουλειά μας και τον άλλον, να γνωρίσουμε τον κόσμο και να βγούμε και έξω πανερά μας. Γιατί δεν ξέρεις τι συνεργασία μπορεί να φέρει η απόψινη νύχτα. Σωστό, όντως έτσι είναι. Πρωτοβουλίες και το να με φοβάται ο κόσμος. Δηλαδή, σκέφτομαι, μπορώ να τώρα έτσι, on the top of my head, να σκεφτώ πάρα πολλούς καλλιτέχνες οι οποίοι είναι δάμε, ας πούμε, για απόψε, οι οποίοι δεν στείλαν για συμμετοχή στο θεσμό, που είναι κρίμα, γιατί πραγματικά έχουμε ακόμα τόσα πολλά. Ξέρω τόσες πολλές μπάντες, να μιλήσω γιατί είναι το τομέα μου, που δεν στείλαν σήμερα και να μπορούσαν να ήταν και γίνει δάμε, που είναι πολλά κρίμα, γιατί πραγματικά έχουμε τόσους πολλούς και πόρους, έχουμε πάρα πολλούς πόρους γιατί είμαστε μικρή κοινωνία και μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά connections, οπότε αν μαζευτούμε όλοι σαν μια κοινότητα. Με απόφαση, με συνειδητότητα να κάνουμε κάτι τέτοιο και ακόμα πιο μεγάλο και για εμάς και για τον κόσμο, νομίζω να μπορέσουμε να το καταφέρουμε. Ναι, άνετα. Είμαι 1000% σίγουρος για αυτό το πράγμα. Απλά θέλει commitment και να με βοηθεί ο κόσμος να βγει λίγο και από τα νερά του και να κυκλοφορήσει. Συμφωνώ απόλυτα, λοιπόν, Νικόλα. Εύχομαι ότι καλύτερο για συμμετοχή και τα πούμε του χρόνου. Έχετε, φίλε μου. Καλά περάσεις. Είμαι καλά. Νομίζω Γραβατούαν είσαι ο πρώτος που βλέπω ότι έβαλε Γραβατούαν, αν δεν κάνω λάθος. Είδες άλλον? Δεν είδα άλλον, επειδή ήμουν κλεισμένος σε ένα δωμάτιο λιμέρα, στις προβολές. Πραγματικά δεν μίλησα σε άνθρωπο, είσαι ο πρώτος που μιλώ. Έχεις και το ύφος του είχαμε κλειόμενο τόση ώρα, τώρα έφυγα έξω. Ακριβώς, αυτό το πράγμα, ακριβώς. Και όλα αυτή ο Σάββας, τον πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Πάντα αυτή ο Σάββας. Πάντα αυτή ο Σάββας για όλα, εντάξει, ξεκάθαρα. Αλλά ναι, από ό,τι είδα μετά που έφυγα έξω, ο κόσμος περνά ωραία. Νομίζω είναι ενθουσιασμένος που μαζέψαμε τόσο κόσμο μαζί, τους καλλιτέχνες μαζί, για τα βραβεία, για τις προβολές, για το promise του αύριο. Γιατί το είναι το πρώτο. Μιλώντας για το αύριο, γιατί μια τέτοια νύχτα δεν μπορεί παρά να φέρει έναν αύριο. Υπάρχει networking, να γνωρίσεις κόσμο. Εσύ, ποιος είναι ο στόχος σου που την απόψινή νύχτα?
Να δειχτεί η δουλειά των καλλιτεχνών, το είπαμε 3 φορές, να κάνουν networking, να συνειδητοποιήσουν ότι μαζί η καλλιτεχνική κοινότητα, οι καλλιτέχνες είναι πολύ πιο δυνατοί από τον κάθε έναν individually. Πραγματικά ένα πράγμα έμαθα σήμερα είναι πόσο ωραία μπορούν να συνεργαστούν διαφορετικοί καλλιτέχνες, είτε είναι μουσική που μόνοι τους, είτε είναι μουσική με σκηνοθέτες, χορευτές. Το τι είδαμε στα βίντεο και το τι είδαμε κάτω, που έχουμε έναν πιάνο και βρεθήκαν καλλιτέχνες που δεν έχουν μαζί κάποια συνεργασία, απλά ξεκίνησαν να παίζουν πιάνο και τραγουδούν μαζί. Για μένα δεν υπάρχει... Έγινε έτσι πράγμα κάτω και έχασα το. Είτε επειδή εσύ είσαι έξω. Χάνω το καλύτερα. Λοιπόν, άτε τελειώνουμε καλό, άτε φύγε για να πάμε κάτω να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι το καλύτερο. Ο χορός είναι dancing. Ας φανταστούμε ότι παίζει μουσική χορευτική. Dancing with the Stars. Γιατί, πολύ ωραία τσαντούλα. Αρέσει και να έχει και τζεπούλα, και να βάλεις τα πράγματα σου μέσα. Ωραία. Άρα μέσα δεν έχει τίποτε, ναι, μέσα δεν έχει τίποτε. Τα πράγματα είναι πίσω. Έχει διάφορα. Είναι ένα πράξη φουσκωμένη για να δείχνει ότι έχω πράγματα μέσα. Όχι, είναι πλασίμπο, είναι αληθινό. Είναι πλασίμπο, σαν τα πλασίμπο, τέλειο. Πώς νιώθεις που είσαι απόψε μαζί μας εδώ σε αυτόν το υπέροχο event? Νιώθω τέλεια, είμαι πολύ ενθουσιασμένη, είμαι εδώ με τις φίλες μου οι οποίες ντρέπονται να μιλήσουν. Αλλά εκ μέρους όλων θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ του Σάβα για το event που διοργανώνει. Για την Κύπρο είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε τέτοια events. Και γενικά ναι, αναμένω να δω πώς θα πάει. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχεις σε έτσι event? Ναι. Εντάξει, δεν έχουμε πολλές επιλογές στην Κύπρο για να συμμετέχουμε, αλλά ναι. Η ερώτηση όντως είναι χαζή γιατί ναι. Εντάξει, οκ, είπαμε και χαζούς. Λοιπόν, έτσι τώρα μια ερώτηση που ήρθε με εμένα αυθόρμητα, αν μου την είπασαι. Ποια είναι τα 3 πολλά σημαντικά πράγματα, στοιχεία τέλος πάντων, που πρέπει να έχει ένα music video? 3 σημαντικά στοιχεία. Ανθρώπους που δεν φοβούνται να δείξουν το ταλέντο τους, το πρώτο. Το δεύτερο, να υπάρχει συνεργασία, δηλαδή ο καθένας να είναι balanced με τον άλλον. Και το τρίτο, ας πούμε, τρέλα. Νομίζω το ταλέντο με την τρέλα πάει πάρα πολλά μαζί και έτσι που θέσει τον balance για να τα κάνεις, για να βγει η ωραία συνταγή, να βγει το ωραίο αποτέλεσμα. Που μια τέτοια νύχτα εσύ, networking, κόσμο, συνεργασίες, ποιος είναι ο στόχος σου για απόψε? Ήρθες με κάποιο στόχο ή ήρθες απλά να περάσεις όμορφα? Ήρθα απλά να περάσω όμορφα. Και συνήθως είναι έτσι που ευκαινούν και καλύτερες συνεργασίες, ναι. Ακριβώς. Δεν είμαι overthinker καθόλου. Μα φαίνεται σου, είδες με μακριά, είπες να χορέψουμε, ήρθες, δεν ήταν η σειρά σου, παρόλα αυτά μιλήσαμε και πολλά καλά έκαμες. Πολλά καλά έκαμες. Λοιπόν, εύχομαι ότι καλύτερο, να περάσεις τέλεια. Καλό. Τόσος κόσμος ήρθε δαμέ του το host, μια φορά να τον αγκάλιασε. Ευχαριστώ πάρα πολλά. 2. Bye. Ελάτε να έχουμε πιο κοντά. Είσαστε οι πιο chill. Λέω lumberjack look, είναι lumberjack. Πες μου λίγα λόγια για το look. Εσύ να μου πεις λίγα λόγια, είναι το που φορώ γενικά. Άρα δούμε τη φαιλό, άνοιξε φαιλό να δούμε τι λέει. Events cause anxiety for some, pleasure for others. Εσύ είσαι στο spectrum που είσαι. Να δω αν θα κερδίσουμε ή όχι. Πώς νιώθεις ότι είσετε... Πρώτα απ' όλα να μαντέψω ότι είσαστε κάπως hip-hop, η μουσική το genre σας. Πολλά σωστά είμαστε. Εγώ κάνω το rap, ο Φίβος κάνει το production και το direction και ζούμε το κάπως έτσι. Ήρθαμε με τα κανονικά μας ρούχα σήμερα, οπότε βλέπεις. Τι γράφει πάνω το καπελούι? Chrome Days. Brand κάποιο φίλο μας, graffiti brand. Go there, check it out. Nice. Ναι. Κάναμε ένα album cover actually. Ναι, κάναμε στο Skyline, έχουμε ένα track κάναμε στο artwork και ένας που γίνωσε βοήθησε μας στο δίσκο που βγάλαμε, Σκαλοσιά. Σκαλοσιά. Wow, αρέσκει μου, θέλω πολλά να τα ακούσω. Please, μέσα στο Spotify Μάβα, Σκαλοσιά, ακούστε το. Μπορεί να μας πεις λίγο έτσι, ας ήρθες και έναν μπαρ. Κανέναν μπαρ που είσαι Σκαλοσιά. Ρε φίλε, θα το κάνουμε γιατί θεωρώ ότι είναι να διοικήσω όλη η φάση. Ενώ πρέπει να μπεις μες στο mood να το ακούσεις. Όχι, μαζί σου και πέρα μου να λούν κάποιες κανένα αστείο στα stand-up comedy, λέω πάντα όχι. Οπότε κάνω respect. Και νομίζω δεν ήξερες καν ότι κάνω stand-up comedy, μάθες το μέσα. Α, ήξερες το. Λοιπόν, ωραία. Πώς νιώθετε που είστε υπόψη? Με κάτσα μιλήσει ο producer που είναι πίσω που έχει anxiety, θωρείς το δαμέ, πέταν τα μαλλιά του. Λοιπόν, πέ μας πώς νιώθετε υπόψη δαμέ. Πολύ ενδιαφέρον η φάση. Πιστεύω είναι κάτι καλό που γίνεται στην Κύπρο, να δεικνύονται οι δουλειές των ατόμων που γίνονται involved. Και εντάξει, λαμός. Πρώτη φορά που έφτανα από έτσι φάση. Ήταν να σου σαν η πρώτη φορά, ναι. Ναι. Φώτα πάνω σου, έχω δικό, ήταν πιο εύκολο behind the scenes.
Εύχομαι και στα επόμενα φεστιβάλ να το ξεπεράσει σιγά σιγά το άγχος. Πάμε δάδα, λέω σας, ελάτε ένα κομπιό, ελάτε. Πάμε. Μα κοίταξε μας, να μην το πούμε εμείς ενώ γράψουν που κάτω. Αν ήταν να μάθω όλων τα ονόματα, ένα πελάνω εγώ τα έποψη. Πάλι καλά, υπάρχει το έτη, το Σάββανας κανονίζει, αλλά το πούμε, πέτω. Φίβος Φιλίδας. Φίβος Φιλίδας. Εγώ είμαι ο Μάβα. Ο Μάβα. Ένα... Θα πω να τσόφτα, λοιπόν. Όχι, τίποτε, μου φύγε. Λοιπόν, έναν τελευταίο πράγμα πριν φύγετε. Δεν πιστεύω κάθε και mention. Mention. Δεν πιστεύω ότι θα... Πέτω ξανά. Δεν πιστεύω κάθε και mention. Nice, ωραία. Τέλεια. Ωραία, πάει ξανά. Και κάτι τελευταίο πριν συνεχίσει η νύχτα να πάει να σκεδάσει. Και έτσι το μάτσο κάτι τελευταίο λίγο πριν να φύγετε για να περάσετε ωραία. Πόψε. Δεν πιστεύω κάθε και mention. Καληνύχτα. Αφού είμαι ο host, το μου λέμε Who is watching the watchers, ποιος είναι να κάνει συνέντευξη του συνέντευξιάζοντα το μενού, δεν ξέρω, είναι εγώ μόνος μου. Λοιπόν, Γιώργο, πώς νιώθεις, δεύτερο Σάββας, τέλεια. Το λοιπόν, πες μας λίγο γιομούσις. Γιομούσι μου, ο Μόγλης από το Παρπερκόν εξούρισε με κάμε πώς είναι, καλό. Πες μου λίγο πώς βλέπεις το comedy stand-up industry, industry που λέμε, στην Κύπρο. Προσπαθούμε να το κάνουμε industry, γενικά ψήλος μου το λέω ρε προσπαθούμε να το κάνουμε industry με στρατηγικά βήματα, προκύπτουν νέοι comedians, κάνουμε τα workshops, οργανώσαμε φεστιβάλ. Να το ανακοινώσω δαμέ. Ένα γίνει stand-up comedy festival στο Rialto 22-24, δεν το ακούσετε που δαμέ, ακούσετε το που δάμε από G, word of mouth. Να το ανακοινώσουμε σε λίγο, να πάμε και γενικά σε όλα τα φεστιβάλ, το καλοκαίρι, κάτι τα ωραία φεστιβάλ, Φεγγαρούσου, κάτι ποτά από G, κάνουμε τις αιτήσεις μας. Γενικά το stand-up θα κάνει εξόρμηση φέτος το καλοκαίρι και θα γίνει ένα ωραίο φεστιβάλ το Σεπτέμβρη με όλους τους stand-up comedian της Κύπρου, από τον πιο top ως τον πιο καινούργων. Και προσπαθούμε σιγά σιγά να δώσουμε σκελετών σε αυτό το πράγμα που λέγεται stand-up comedy scene στην Κύπρο. Άρα βασικά η Κύπρος μεγαλώνει και στην τέχνη και γενικότερα στον πολιτισμό. Εννοείται και καμιά φορά σκέφτομαι είμαι άνθρωπος του πολιτισμού, είμαι άνθρωπος των γραμμάτων του πολιτισμού και της τέχνης. Λαλώ το, μετά νιώθω χαζός που το λέω, αλλά μετά νιώθω ότι όχι, πρέπει να το λαλούμε γιατί είναι η δουλειά μας, είναι η ζωή μας. Φίλε, εσύ 13 χρόνια που δουλεύεις μέσα σε ένα πράγμα, ο χτίστης να ντραπεί να πει ο χτίστης. Να το πει, ναι. Εσύ να ντραπεί να πεις ότι είσαι, τι είσαι εσύ, τι είσαι ρε Σάβα. Εγώ είμαι περήφανος που σε ξέρω, αστιεύκω. Είμαι artist, ναι. Είμαστε artists, ναι. Και τέτοιες νύχτες ρε φίλε, ευχαριστούμε πάρα πολλά που διοργάνωσαν το πράγμα, πραγματικά. Τέτοιες νύχτες είναι η χαρά του καλλιτέχνη να έρθει να πιστέψει ότι κάτι συμβαίνει, να το ζήσει ρε φίλε. Γιατί κάνουμε τη δουλειά μας στην Κύπρο και απλά πάση μετά πετούν στο υπερπέραν και χάνονται. Η δουλειά μας είναι της στιγμής και τα πράγματα επιτρέπει μας τα events να τα ζούμε ακόμα παραπάνω. Ισχύει, εντάξει, αν είχα δάμε το μικρόφωνο, ήταν artist δάμε. Λοιπόν, Σάβα, μου ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Είσαι υπέροχος, όλα τα καλά. Πάμε στα επόμενα. Bye bye. Γεια σου, Στέφανε. Γεια σου. Από ό,τι άκουσα, είσαι ο drummer των Private Garden. Ναι, είμαι ο drummer των Private Garden. Private Garden, πώς δεν στο βάθος κήπος, αλλά είναι ιδιωτικός. Ναι, σχεδόν. Το κολεκτίβα είναι ιδιωτικός. Ναι, ελπίζουμε να γίνει. Ξεκίνησε ως ιδιωτικός, ελπίζουμε να το μάθει όσο πιο πολλοί κόσμος γίνεται. Να είναι ιδιωτικός, αλλά και δημόσιος ταυτόχρονα. Που έτσι event όπως το απόψινό, νομίζω είναι ιδανική ευκαιρία, ο ιδανικός τρόπος να βγει η δουλειά μας προς τα έξω. Πώς νιώθεις που το ψηδάμε? Νιώθω πάρα πολύ χαρά. Είμαι σίγουρος όλες οι δουλειές σήμερα γίναμε πολλές θυσίες και μπροστά και πίσω από τις κάμερες κτλ. Και ελπίζουμε τις εκδηλώσεις να δώσουν τη δύναμη και το θάρρος σε κόσμο που έχει κάτι να πει, μουσικά, με τους στίχους του, με τα βίντεο του, να βρει τη δύναμη να το πει. Φαντάζεσαι ότι να συμμετείχες ποτέ σε έτσι φεστιβάλ? Φαντάζομαι. Στην Κύπρο εννοώ. Λόγω του Σάβα, ναι. Μπράβο. Είναι ο άνθρωπος, κάποια φορά χρειαζόμαστε ανθρώπους κλειδιά να πιάσουν την πρωτοβουλία για να έρθουν έτσι να συνδέσουν πολλοί κόσμο και να απολαύσουμε τη δουλειά μας. Σίγουρα, δηλαδή μιλώντας με τον Σάβα και
πριν να έρθει μόνιμα πίσω Κύπρο, ήμουν σίγουρος ότι είναι από τους ανθρώπους που να προσπαθήσουν να δώσουν βήμα, να δώσουν όθηση σε καλλιτέχνες, να βγάλουν τη δουλειά τους προς τα έξω. Αφού μείνουμε για ο Σάβα, να μιλήσουμε για κάτι παρόμοιο, για τρίχες. Αρέσκει μου να κάνουμε πέρα συνέχεια. Όχι τις τρίχες όμως. Τι ήθελε, τρώμε, ναι ρε. Πρέπει να μου λαλείς τα punchlines που πριν. Λοιπόν, έχεις πάρα πολύ ρόμαλι ρε φίλε, βάλεις κανένα προϊόν, πες μου γιατί εγώ που τα έκανα μακριά πέφτασαν, δεν ήταν καλά. Καλό, Kevin Murphy. Έχουμε χωριό Kevin Murphy καθόλου. Θα έχουμε του χρόνου. Του χρόνου Kevin Murphy, τέλεια. Kevin Murphy, Killer Curls, είναι το καλύτερο. Killer? Curls. Killer Curls, πάει σου για, είσαι metal drum. Και metal. Νομίζω πάει το Killer Curls για metal drum. Το Killer ή το Curls. Και θα θυκιώ νομίζω γράψετε Killer Curls και στάσεις εσύ να κάνεις... Ναι, that's my aim, that's my goal. Λοιπόν, ευχόμαι από συνύχτα να φέρει πολλά ώρες συνεργασίες. Πες μου ποια είναι τα επόμενα πλάνα για το μέλλον. Επόμενα πλάνα για το μέλλον, έχουμε καινούριο κομμάτι που θέλουμε να βγάλουμε προς τα έξω, να κάνουμε το επόμενο βίντεο κλιπ πάλι με το Σάβα, σύντομα. Σάβα, πολλά σύντομα. Νομίζω θέλει. Έτσι μας είπες, εσύ μας είπες, θέλεις. Όποτε λέει ότι θέλει σημαίνει θέλει. Ξέρω το. Κατάλαβα τον κώδικα που πρέπει να επικοινωνώ με το Σάβα. Ναι, αυτά. Καλά περάσεις. Είμαστε τυχεροί που είσαι μαζί μας. Have fun. Bye bye.